κι εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλή εβδομάδα να έχουμε. Δευτέρα 18 Νοεμβρίου σήμερα και εδώ μαζί με τον Μάκη Κουρί και τους καλεσμένους μας που θα τους δείτε σε πολύ λίγο. Θα κουβεντιάσουμε για την επικαιρότητα που ξεκίνησε έτσι από τη εβδομάδα αυτή με έτσι, πολύ και βαριά επικαιρότητα. Δεν υπήρξε, ήταν η επέτειος του Πολυτεχνείου. Και με πολύ κόσμο, πάρα πολύ μεγάλη πορεία και αυτό ήταν πάρα πολύ ευχάριστο. Είχαν 7.000 αστυνομικοί που είχαν επιστρατευτεί. Εντάξει, νομίζω ότι και άλλες φορές είχε πολλή αστυνομία και είχαμε και επεισόδια με μικρότερες πορείες. Τώρα παρά το γεγονός ότι η πορεία ήταν πάρα πολύ μεγάλη και αυτό ήταν εντυπωσιακό. Παρά που η προβλέψη ήταν λόγω και της απεργίας στα πανεπιστήμια. Ναι. Ότι θα υπήρξε ένταση, αλλά τελικά διαψεύστηκαν οι εκτιμήσεις. Λοιπόν, μαζί μας ο Δημήτρης Μαρκόπουλος, συνάδελφος από την εφημερίδα Το Πρώτο Θέμα. Καλησπέρα και από μένα. Και όχι μόνο, θα πω εγώ. Καλώς ήρθες Δημήτρη. Και σε λίγο θα δείτε και τους καλεσμένους μας. Να πούμε δύο λόγια για την επικαιρότητα που τους παρουσιάσουμε, που νομίζω πρώτο θέμα είναι η ιστορία με τα δύο μεγάλα εκπαιδευτικά ιδρύματα, το Πανεπιστήμιο Αθηνών και το Πολυτεχνείο, που δύσκολα φαίνεται πως θα ανοίξουν. Οι πληροφορίες λένε ότι αυτές τις ώρες ετοιμάζονται τα χαρτιά για την επιστράτευση. Ετοιμάζονται φύλλα επιστράτευσης. Νομίζω ότι μάλλον μέχρι αύριο το πρωί θα έχουν αποσταλεί κιόλας, αυτό ακούγεται. Τόσο γρήγορα. Δεν υπάρχει διέξοδος. Ναι, εσείς δεν νομίζετε. Θα δούμε τώρα, θα δούμε τις πληροφορίες που έχετε. Το περίεργο είναι ότι ο κ. Αρβανιτόπουλος είναι εξαφανισμένος. Λες και αυτός ο υπουργός δεν υπάρχει πουθενά. Μεγάλη έκπληξη. Δεν βγαίνει, δεν μιλάει. Όμως οι πληροφορίες λένε, Δημήτρη, ότι όλα αυτά οι αξιολόγηση πίνακες που αναρτήθηκαν στο Πολυτεχνείο και στο Πανεπιστήμιο είναι της πλάκας. Είναι οριοδότηση, κυριολεκτικά η φράση που μας είπαν, καθηγητές είναι της πλάκας. Είναι, όχι ανακριβή, ψεύτικα όλα τα στοιχεία. Και εκεί πάμε σε ένα άλλο πόλεμο που θα ξεσπάσει μεταξύ μερίδας που θα γίνουν με άλλους, οι οποίοι κάποιοι έχουν παρουσιάσει στοιχεία και προσόντα που δεν υπάρχουν. Δεν υπήρξε αυτό είναι πλήγμα και στο κύριο καμία επαλήθευση των στοιχείων που υπέβαλαν οι υπαλληλοί από το ΑΣΕΠ. Δεν έχουν λεχθεί καθόλου οι πίνακες και ειλικρινά από εγκυρότατες πηγές μας είπαν αυτή τη φράση. Είναι κυριολεκτικά της πλάκας. Μα είδαμε σήμερα, εγώ είδα και στα ρεπορτάζ να βγαίνουν διοικητικοί πάροι και λέτε, εγώ δεν είμαι μέσα. Εμένα με έχουν σε λάθος κατηγορία. Εγώ είμαι με άλλα προσόντα από τα πραγματικά. Προφανώς δεν είναι κάποιοι. Είναι άτομα που δεν έχουν επιτυχία και παρουσιάζονται εναμένα. Αυτοί δεν βγήκαν μπροστά. Αυτοί δεν βγήκαν να μιλήσουν, φαντάζομαι. Επίσης, οι εκτιμήσεις πάλι καθηγητών ότι το εξάμηνο το θεωρούν πλέον τελειωμένο. Μάλιστα. Ότι έχει χαθεί. Και ότι είναι αδύνατο πλέον να κρατήσει τη ζωή του εξάμηνου. Λοιπόν, πριν πάμε σε κάποιες πληροφορίες που έχει, θα κουβεντιάσουμε, ξεκινήσουμε με το θέμα των πανεπιστημίων. Και η ευθύνη για όλη αυτή τη κατάληξη είναι η άνοιξη διαλόγου που υπήρξε από την κυβέρνηση. Επανειλημμένες φορές ζήτησαν οι Βρυτάνιες με χαρτιά, με επίσημες επιστολές. Έτσι λένε οι Βρυτάνιες. Με Πρωθυπουργό και τον Υπουργό Παιδείας, τον κ. Μαγνητόπουλο, ζητούσαν μια συζήτηση με όλους τους Βρυτάνιες, αλλά δεν βοδόθηκε αυτό το αίτημα. Μάλιστα. Λοιπόν, πριν πάμε σε κάποιες πληροφορίες πολύ σημαντικές που έχει ο Μάκης Κουρής από το μέτωπο της τρομοκρατίας με αφορμή την προκήρυξη που στάλθηκε, έχει κάποιες πολύ σημαντικές πληροφορίες. Να πούμε μια καλησπέρα στους καλεσμένους μας. Κυρία Σιμίνα Σκόνδρα, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας από την Καρδίτσα. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Τον κύριο Δημήτρη Βίτσα, συντονιστή γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα, κύριε Βίτσα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Την κυρία Σταυρούλα Ξουλίδου, βουλευτή των Ανεξαρτήτων Ελλήνων στη δεύτερη περιφέρεια Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστούμε πολύ και εσάς. Και τον κύριο Οδυσσέα Βουδούρη, βουλευτή στη δεύτερη περιφέρεια της Αθήνας. Ανεξάρτητος είναι αυτή τη στιγμή. Ανεξάρτητος και μέλος του συντονιστικού του. Κοινωνία πρώτα. Ακριβώς. Να το λέμε και να το ξαναλέμε έτσι. Και ο κύριος Κώστας Μελάς, καθηγητής οικονομίας, τον καλησπερίζουμε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μελά, που είστε και εσείς μαζί μας. Λοιπόν, πριν μπούμε στην κουβέντα, να δούμε αυτές τις πληροφορίες που νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικές. Σύμφωνα με εκτιμήσεις και αναλύσεις που έχουν γίνει από τις αρχές ασφαλείας και ακόμα και από την αντιτρομοκρατική και η ΑΕΠ, δεν είναι, ναι. Ότι καταρχήν ότι είναι ευκολοδιάβαστη η προκήρυξη. Ναι. Είναι καινούρια οργάνωση μαχόμενες λαϊκές επαναστατικές δυνάμεις. Ναι. Οι ερμηνείες που δίνουν είναι ότι πρόκειται για μια πραγματική αναβίωση της τρομοκρατίας με κλασικούς όρους και ιδεολογία. 17 Νοέμβρη δηλαδή. Παραπέμπουν είναι copy-paste. 17 Νοέμβρη. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι θα κάνουν και 30 χρόνια. Μιλάνε ότι θα θέλουν 10 με 15 χρόνια για να την αντιμετωπίσουν. Αν δεν γίνει κάποιο λάθος από τους ίδιους, διότι
εκτιμούν ότι πρόκειται για μια πολύ συνωμοτική οργάνωση. Μικρή δηλαδή, προφανώς. Δεν έχει καμία σχέση με τον επαναστατικό αγώνα, όπως λέγανε στις αρχές, ούτε με τους πυρήνες της φωτιάς, ούτε καν με τη σέχτα, παρόλο που η εκτέλεση έχει χαρακτηριστικά τη σέχτα. Γιατί λέγανε ότι η σέχτα, το όπλο, το κοινό κλπ. Ότι παραμύθια ακόμα και για το όπλο λέγανε, ότι δεν είναι έτσι η έκταση που δόθηκε. Ναι. Επίσης, ότι αντίθετα με τους πυρήνες που είχαν μηδενιστική θέση και δεν τους ενδιαφέρει ποιον σκοτώνουν, μιλάνε στην προκήρυξη για το λαό και την κοινωνία και να μην παρασύρεται. Ναι. Επίσης, έχουν μεγάλη γκάμα στόχων. Προκύπτει. Αυτό είναι ανησυχητικό. Υπάρχει ανησυχία πολύ στην αστυνομία, διότι στρέφεται η προκήρυξη σε πολλά σημεία εναντίον των αστυνομικών. Ναι. Και η εκτίμηση είναι ότι θα συνεχίσουν τα αιματηρά χτυπήματα. Να σταθούμε λίγο και σε ένα δημοσίευμα της εφημερίδας Παραπολιτικά το Σάββατο, το οποίο κατά τη γνώμη μου είχε μια επίσης πολύ καλή ανάγνωση σε ό,τι αφορά τους μελλοντικούς στόχους της τρομοκρατίας στη χώρα μας και το οποίο δημοσίευμα μιλούσε πλέον ξεκάθαρα με ονόματα, στοχοποιώντας από τη μεριά των τρομοκρατών τον Πολ Τόμσεν, τον Γιάννη Στουρνάρα και περνούσε, και αυτό είναι το ενδιαφέρον, σε συγκεκριμένα ονόματα υφυπουργών της κυβέρνησης, οι οποίοι έχουν κατά κάποιο τρόπο, όπως θεωρεί η τρομοκρατία, στοχοποιηθεί γιατί έχουν ασκήσει πολιτικές κατά του λαού. Και μάλιστα είναι κυρίαρχα οικονομικής φύσης υφυπουργοί, οικονομικής φύσης στόχοι. Πάντως οι στόχοι που χτυπήσαν. Όπως και στο Ταϊπέδ επίσης. Δεν ξέρω. Ούτε τη φλόρηση του κ. Τόμψον, ούτε τη φλόρηση του κ. Στουρνάρα, ούτε τίποτα. Έτσι, οι πρώτοι στόχοι που επέλεξαν. Αν διαβάσεις το δημοσίευμα, Σωτήρη, έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Γιατί λέει ότι αυτοί οι στόχοι είναι υφυπουργοί οι οποίοι είναι χαμηλότερα φυλασσόμενοι από τους υπουργούς πρώτης γραμμής και ταυτόχρονα αναφέρεται και στο Ταϊπέδ και στους φορείς αποκρατικοποιήσεων. Δηλαδή είναι πολιτικά τα χτυπήματα, αυτό που λέει ο Μάκης, είναι ακριβώς πολιτικά τα χτυπήματα και τέτοια τα κίνητρα. Όπως ήταν και 17 μέρες. Ακριβώς. Λοιπόν, και βεβαίως ένα ακόμα θέμα στην επικαιρότητα, νομίζω ήταν πολύ σημαντικές πληροφορίες για να πάμε στην κουβέντα μας. Αφορά αυτή την ιστορία της. Τώρα εγώ να την πω. Αποστασία με εντός εισαγωγικά. Έτσι ξεκίνησε αυτή η κουβέντα ως μια. Μας τα πει ο κ. Βίτσας. Όμως οι τίτλοι που δόθηκαν σήμερα και η έκταση που δόθηκε, ανεξάρτητα αν εξυπηρετεί και τι εξυπηρετεί τη συζήτηση περί αποστασίας. Αυτή η ερμηνεία που δίνεται, θα μπορούσε να πει κάποιος ότι υπάρχει μια προσπάθεια, όχι αποσανατολισμού, περισσότερο από κανένα άποψη, να φοβηθεί ο κόσμος. Ναι. Διότι φτάνει στο σημείο σε ένα άνθρωπο, μια από τις εφημερίδες που έχει προβάλλει αυτή την ιστορία, να μιλάει ότι, θυμίζοντας το 1965, ότι η κατάληξή της ήταν δικτατορία. Ναι. Αυτός ο σχεδιασμός είναι απαραίτητος. Θα το κουβεντιάσουμε το θέμα αυτό, μια που έχουμε τη χαρά να μαζί μας και ο κύριος Βίτσας. Και να δούμε και την πολεμική με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όλο αυτό το μέτωπο το οποίο είναι εξόχως ενδιαφέρον. Και μια πληροφορία ακόμα. Ναι. Έχει ανοίξει αυτό το μέτωπο και ποιος είναι ο στόχος, ο τελικός. Και δεν μπορώ να καταλάβω ειλικρινά, αν διαβάσει κανείς την συνέντευξη του κ. Τσίπρα, δεν είναι τόσο εύκολο να βγάλει κανείς να καταλήξει το συμπέρασμα ότι καλή σε αποστασία. Καλά, όπως θέλει να ερμηνεύει. Εδώ θα θυμίσω στο Σωτήριο. Θα μπορούσε να ερμηνευτεί και έτσι. Γιατί ξεχνάνε οι σημερινοί, ευτυχώς εγώ είμαι μεγαλύτερος από εσάς, την έκκληση του κυρίου του Μακαρίτη, που ήταν η προσωπικότητα του Παναγιώτη Κανελόπουλου από την Πανεπιστήμιο, που κάλεσε τους βουλευτές της Ενώσεως Κέντρου να φύγουν και να πάνε να κάνουν κυβέρνηση μαζί τους. Εγώ δεν το έχω ζήσει αυτό. Και έβγαινε τη στάση των νέων κατά τη διάρκεια της αποστασίας του 1965. Και μετά έχεις να μας πεις μετά αυτά πληροφορίες για την Τρόικα, για τα θέματα των επαγγελματικών μισθώσεων, για το θέμα του πληστηριασμού. Θα μας τα πεις μετά, μην τα πούμε όλα από την αρχή, έτσι, για να κάνουμε και λίγη κουβέντα και να μείνετε και μαζί μας. Στη δεύτερη ώρα θα μιλήσουμε για τα θέματα αυτά, γιατί ο Δημήτρης Μαρκόπουλος το παρακολουθεί και έχει πληροφορίες των τελευταίων ωρών για το τι ζητάει η Τρόικα για πληστηριασμούς, ακίνητα και επαγγελματικές μισθώσεις. Γιατί κουνάς έτσι το κεφάλι σου. Και τι δεν ζητούν αυτοί οι άνθρωποι. Απλώς σαν εισαγωγή σε αυτό το θέμα, οι πληροφορίες δικές μου είναι ότι όλος αυτός ο τσακωμός είναι συντενογημένος και πάμε για μια συμπεφωνημένη σικαία συμφωνία για να τα μέτρα να πάρθουν μετά τις ευρωεκλογές. Αυτό ουσιαστικά επιβεβαιώνεται και από το θέμα των εμπορικών μισθώσεων, όπου για πρώτη φορά η Τρόικα βλέπουμε ότι έχει υποχωρήσει. Μην μας τα πεις όλα. Θα τα πούμε μετά τις 11. Λοιπόν. Επειδή την ώρα που έλεγε για τα φύλλα επίταξης τα οποία ετοιμάζονται ο κύριος Κουρής και ο κύριος Μαρκόπουλος, σας άκουσα να λέτε δεν είναι έτσι. Δεν ξέρω αν είχατε κάποια επικοινωνία, αν έχετε μιλήσει με κάποιον από την κυβέρνηση παράγοντα, γιατί βουλευτή είστε και μάλιστα στην περιφέρειά σας σήμερα, από ό,τι μου είπατε, κατευθείαν εδώ. Έρχομαι ακόμη. Από την Καρδίτσα μόλις ήρθατε. Δεν είναι ότι. Να κάνω μια επισήμανση. Είναι δύσκολη η ιστορία στην υλοποίηση. Αν πάνε σε επίδευξη. Θα πάνε και αν υπάρχουν φοιτητές, θα καταλήξουν οι φοιτητές. Ακριβώς. Δεν θέλω να αμφισβητήσω τις πληροφορίες του κυρίου
Κουρί, εσείς σίγουρα δημοσιογράφοι, έχετε ρεπορτάζ κτλ. Εγώ όμως, εκείνο που μπορώ να πω είναι ότι στόχος της κυβέρνησης δεν είναι να κάνει την επίταξη ή να επιστρατεύσει τους διοικητικούς, γιατί με αυτή τη λογική θα πάνε οι φοιτητές και θα πούνε καταλαμβάνουμε το πανεπιστήμιο. Στόχος της κυβέρνησης είναι να λειτουργήσουν τα πανεπιστήμια. Ναι. Και θα πρέπει να αντιληφθούμε όλοι. Όλες αυτές τις 7 εβδομάδες δεν θα έγινε διαδιάθεση. Να σας πω, κύριε Κουρί, είπατε προηγουμένως ότι δεν έγινε συζήτηση με τους Πριτάνης. Αντιθέτως, εγώ. Με τον Υπουργό Παιδείας δεν έγινε. Πώς δεν έγινε? Δεν έγιναν συσκέψεις πριν από ένα διάστημα. Δεν καταλήξει. Ορίστε, άσχετα αν δεν συμφώνησε, αλλά θα πω το άλλο. Τα πανεπιστήμια δεν είναι των διοικητικών υπαλλήλων, δεν είναι κάποιων, ας το πούμε, ακροαριστερών και εξωθεσμικών και εξοκοινοβουλευτικών, οι οποίοι κρύβονται πίσω από όλα αυτά. Πρέπει να βγούμε να πούμε αλήθειες. Τα πανεπιστήμια των φοιτητών είναι των Ελλήνων πολιτών. Αυτοί τα πληρώνουν, δικά τους είναι και τα παιδιά τους έχουν. Υπάρχουν γονείς. Εγώ έρχομαι από την περιφέρειά μου, όπως μου είπατε. Έτσι. Υπάρχουν γονείς που έχουν 6 μήνες πληρώνουν ενίκεια στην Αθήνα. Συγγνώμη, κρύβονται εξωθεσμικοί και ακροαριστεροί πίσω από τους. Κοιτάξτε, δεν μπορούμε. Δηλαδή, τι θέλετε. Έχετε νομοθετικό πλαίσιο, αν θέλετε να τους πατάξετε αυτούς, γιατί δεν το αξιοποιείτε? Δηλαδή, καταγγέλλετε ουσιαστικά την αδυναμία της κυβέρνησης. Δεν είναι αδυναμία της κυβέρνησης. Απλώς η κυβέρνηση δεν είναι ούτε των άκρων, είναι του διαλόγου, είναι της δημοκρατίας και κάποιοι ακριβώς αυτό εκμεταλλεύονται. Ο κ. Αρβανιτόπουλος όμως δεν κατεβαίνει στη χαμηλή πολιτική. Γενικά απέχει και βλέπουμε ότι και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης μιλά πάρα πολύ επιλεκτικά. Εγώ σέβομαι την αγωνία των ανθρώπων που θα βγουν σε διαθεσιμότητα. Όμως δεν είναι μόνο οι διοικητικοί ή κάποιοι διοικητικοί των πανεπιστημίων. Αυτό καλώς ή κακώς συμβαίνει κατά κόρον και σε όλες τις υπηρεσίες. Δηλαδή τι πρέπει να γίνει? Ναι, να βρουν τη χρυσή τομή, ναι, να κάτσουν να συζητήσουν. Μα εσείς δεν θέλετε κανένας να απεργεί σε αυτόν τον τόπο. Δηλαδή κάθε απεργία. Τη μια είναι οι μεταφορές που είναι του κοινού καλού, την άλλη είναι τα πανεπιστήμια. Δηλαδή να μην απεργήσει κανένας Έλληνας ποτέ. Εγώ πιστεύω ότι οι καθηγητές, οι ακαδημαϊκοί, οι παιδαγωγοί, όπως είναι λειτουργοί και πιστεύω και θέλω να το πιστεύω ότι θέλουν ανοιχτά πανεπιστήμια. Και έχουμε και καθηγητή εδώ που μπορεί να μας το επιβεβαιώσει. Τότε, σαν μέτρο αντίδραση σε κάποιες πολιτικές, τι εισηγήσετε σε όλους αυτούς? Τι θα πρέπει να κάνουν? Σαν τους Ιάπωνες να κάθονται και να αμίλητοι και να φοράνε ένα μαύρο περιβραχιόνι? Η δημοκρατία δηλαδή ισχύει μόνο για τους 100, 200, 500. Μα τότε καταργείται το δικαίωμα της απεργίας. Είναι θεσμοθετημένο δικαίωμα. Πάρα πολύ. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Τι προτείνετε σαν αντίδραση? Είσαστε εκπαιδευτικός και θέλετε να αντιδράσετε. Τι προτείνετε? Να σας πω, συνδικαλίστηκα 20 χρόνια και προσπαθούσαμε για το καλύτερο πάντα των μελών μας. Απεργήσατε ποτέ? Πάρα πολλές φορές. Τότε γιατί θέλετε να στερήσετε το αλλά δεν καταλαμβάναμε την υπηρεσία μας. Και αν ακόμα υπήρχαν και κάποιοι που θέλανε να πάνε να δουλέψουν, το σεβόμαστε. Αυτό ήταν δημοκρατία. Δεν μπορώ δηλαδή. Αυτό πάντως φαίνεται ότι θα αλλάξει, για να πούμε και μια είδηση, και στο νέο νόμο που θα περάσει ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης. Θα υπάρξουν παρεμβάσεις σε ό,τι αφορά τον τρόπο απεργίας και κατά πόσο οι μειοψηφίες θα έχουν το δικαίωμα του επωνομαζόμενου lockout, δηλαδή της ανταπεργίας. Έτσι. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα περάσει η κυβέρνηση. Είναι πολύ απλό. Εάν εσείς θέλετε να απεργήσετε αύριο, έχει το δικαίωμα, ή μάλλον αν θέλετε να εργαστείτε, έχει το δικαίωμα ο συνάδελφός σας στο όνομα της δημοκρατίας. Όταν η πλειοψηφία αποφασίζει να απεργήσει στο σωματείο του συνδικαλιστικού, αλλά δεν μπορεί να κλείνει το δημόσιο κτίριο, τη δημόσια περιουσία. Και εδώ έγινε και. Μάλλον όχι κάτι άλλο, στο ίδιο. Εσείς έχετε πληροφορία ότι δεν θα υπάρξουν φύλλα επίταξης? Για να επιμείνω λίγο. Εγώ η γνώμη μου είναι ότι δεν θα υπάρξουν. Η γνώμη σας. Η γνώμη μου είναι ότι δεν θα υπάρξουν. Και άρα θα είναι κλειστά τα πανεπιστήμια? Όχι. Θα πιστεύω ότι θα βρεθούν λύσεις. Αυτό πιστεύω. Δεν έκανε την παραμικρή κίνηση η κυβέρνηση για να βρει μια λύση και να μην φτάσουμε σε αυτό το διέξοδο. Την παραμικρή δηλαδή υποχώρηση, να πει: κάνω μια υποχώρηση χάρη των παιδιών, χάρη των οικογενειών τους, να μην χάσετε το εξάμηνο. Κοιτάξτε να δείτε. Εξαρτάται πώς εννοούμε την υποχώρηση. Λοιπόν, είπατε και προηγουμένως, είδατε ότι σήμερα, γιατί πράγματι και εγώ γνωρίζω και έχω πληροφορία για το γεγονός των ανθρώπων που βρέθηκαν, που τα στοιχεία του ΑΣΕΠ είναι τέλος πάντων δεν είναι τα σωστά. Πάνε και απογράφονται. Έτσι, και απογράφονται δηλώνοντας οτιδήποτε θέλουν, χωρίς να μπορούν να διασταυρώσουν τα στοιχεία διότι. Να κατηγορήσουμε μα είναι κλειστά τα ιδρύματα. Συγγνώμη, είναι κλειστό το ίδρυμα. Άρα προβαίνει το υπουργό σας σε μια τσαπατσουλιά κοινώς. Δηλαδή, τσαπατσούλικα, ήσαγα να παρουσιάσουμε κάτι. Δήλωσαν.
Λοιπόν, να πάμε στον κύριο Βίτσα. Καταλάβατε. Δεν έγινε διασταύρωση και δεν μπορούσε να γίνει γιατί είναι κλειστό. Δεν μπορούν να μπουν στα γραφεία. Φαντάζομαι ότι δεν συμφωνεί ότι θα είναι εξωθεσμικοί και ακροαριστεροί αυτοί οι οποίοι κάνουν κινητοποίηση στα πανεπιστήμια. Έτσι δεν είναι? Ή μόνο τουλάχιστον. Εγώ λέω ότι έχει τεράστια ευθύνη και η κυβέρνηση και ειδικότερα το Υπουργείο Παιδείας και ειδικότερα ο Υπουργός Παιδείας για την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί στα πανεπιστήμια και για το γεγονός ότι τα πανεπιστήμια είναι κλειστά. Και θα ήθελα να τονίσω δύο πράγματα. Σε όλη αυτή τη διαδικασία θυμάται κανείς πώς ξεκίνησε? Με μνημονιακή απόφαση να μπουν σε διαθεσιμότητα, κινητικότητα και τελικώς σε απόλυση πάνω από το 10% του συνόλου των διοικητικών υπαλλήλων. Και τότε ο κύριος Αρβανιτόπουλος δεν έκανε καμία συζήτηση και τότε πήγε να το επιβάλλει και τότε του είχαν πει και οι Πριτάνης και οι διοικητικοί, οι οποίοι ηρίστο εμπαρόδο, αλλά πάρα πολύ σημαντικό, δεν έχουν κάνει καμία κατάληψη. Δεν έχουν καταλάβει τίποτα. Απεργούν. Και μάλιστα έχουν και προσωπικό ασφαλείας σε αυτή τη διαδικασία. Το Μετσόβι όμως δεν είναι από αυτούς, αλλά είναι σε κατάληψη. Λέω όμως δεν είναι αυτή τη διαδικασία. Αλλά είναι σε κατάληψη. Λοιπόν, λέω λοιπόν αυτό ότι είναι αυτό είναι ένα κεντρικό πρόβλημα. Και παρακαλώ πάρα πολύ να μην λέγεται ως αιτιολογική βάση αντίδρασης και πιθανά της πολιτικής επιστράτευσης, ιδιαίτερα μέρες που είναι, δηλαδή ότι έχουμε 18 Νοεμβρίου και χθες ήταν 17 Νοεμβρίου. Και πάντα παραδοσιακά γίνονται καταλήψεις για τα παιδιά τα οποία δεν πάνε και γιατί μου είπε κάποιος από κάπου ότι εγώ πληρώνω κτλ. Δεν μου είπε κάποιος από κάπου, κύριε. Θέλω, κυρία Σκόνδρα, να σας προφυλάξω. Μα είναι ένα γεγονός. Να σας προφυλάξω, αυτό. ακούστε είναι με. Είναι ένα γεγονός αυτό. Ακούστε με να σας προφυλάξω, θέλω. Σήμερα κυκλοφορεί μάλιστα και ένα quiz στα social media. Τι λέει το quiz? Με πήρε τηλέφωνο κάποια οικογένεια από την Ξάνθη και μου είπε ότι δεν μπορούν να μένουν τα πανεπιστήμια μας κλειστά. Ποιος το είπε? Αρβανιτόπουλος, Στουρνάρας, πώς τον λένε, ο Μητσοτάκης ή Χατζηζήσης? Και ξέρετε ποια είναι η απάντηση? Ναι. Θέλετε να την πω? Χατζηζήσης. Ξέρετε ποιος ήταν ο Χατζηζήσης? Ποιος ήταν ο Χατζηζήσης? Δηλαδή είναι το γεγονός ότι κινδυνεύουν να χαθούν. Ομολογώ ότι δεν το ξέρω. Ότι κινδυνεύουν να χαθούν. Έχει καταδικάστηκε σε ισόβια δεσμά για την ιστορία του Πολυτεχνείου. Μέχρι την Πόλαρη, Θεόφιλο Γιαννάκη. Λοιπόν, πάντα τα ίδια, πάντα θα γυρνάμε στα ίδια. Μα ποια είναι τα ίδια? Αυτή τη στιγμή έχει τεράστια ευθύνη για το γεγονός ότι κάποια από τα καλύτερα πανεπιστήμια της Ευρώπης και του κόσμου παραμένουν κλειστά. Εμφανίστηκε κάποιο οργανόγραμμα. Συζητήσανε κάποια στιγμή. Αυτή τη στιγμή το Πανεπιστήμιο το Καποδιστριακό είναι στη διαδικασία αλλαγής του οργανογράμματός του. Είχε κάνει συγκεκριμένες προτάσεις και το επιστημονικό έργο στα πανεπιστήμια δεν αφορά μόνο τη διδαχή στις αίθουσες, δηλαδή εγγραφές μπαίνουμε μέσα, επιτελούν συγκεκριμένα επιστημονικά προγράμματα. Και όλα αυτά μένουν στον αέρα. Θα σας τα πει και ο κύριος Μελάς, φαντάζομαι, ο οποίος είναι και καθηγητής πανεπιστημίου. Αλλά αυτή η διαδικασία, και θα το λύσει πάλι η κυβέρνηση. Χαίρομαι ιδιαίτερα που λέτε ότι εσείς εκτιμάτε ότι δεν θα υπάρχει πολιτική επιστράτευση. Πάλι με πολιτική επιστράτευση, δηλαδή αυτή η χώρα από εδώ και πέρα θα έχει να κάνει με πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, οι οποίες στο τέλος δεν θα έρχονται και στη Βουλή, και με πολιτικές επιστρατεύσεις. Έτσι θα λύνουν τα ζητήματα. Ξαναγυρίζω στην αρχή. Κύριε Κούρη, επειδή τα είπαμε και έχει να κάνει και με τα άλλα, τα οποία συζητάμε για πληστηριασμούς, ακίνητα και τα λοιπά, τρομοκρατίες, αποστασίες, ό,τι θέλετε να το βάλτε τα όλα μέσα και να καταλάβουμε ότι όλα αυτά είναι ένα πακετάκι, πακετάρα μάλλον, για να μην φτάσω, να μην το κάνω και υποχωριστικό, το οποίο λέγεται βάρβαρη πολιτική λιτότητας, εσωτερικής υποτίμησης χωρίς τους βασικούς νόμους της εσωτερικής υποτίμησης, βάρβαρου χαρακτήρα, η οποία δεν μας οδηγεί πουθενά. Μας οδηγεί στην καταστροφή. Θα το λέω, θα το ξαναλέω. Όσες φορές θα έρχομαι εδώ στην εκπομπή σας, όποτε με καλείτε, θα το λέω και θα το αποδεικνύω κιόλας. Γιατί αυτή είναι η διαδικασία. Όταν θα φτάσουμε στα ακίνητα, όταν θα φτάσουμε στους μισθούς, όταν θα φτάσουμε στις συντάξεις, θα τα πούμε αυτά και με νούμερα και με το τι πρέπει να γίνει. Μάλιστα.
Λοιπόν, κύριε Ξουλίδου, σας είδα να συμφωνείτε σε ένα μεγάλο μέρος, επειδή είδα το νεύμα της κατάφασης ακούγοντας τον. Πραγματικά θέλω να θέσω το πρόβλημα των ανωτάτων ιδρυμάτων σε μια τελείως διαφορετική βάση που ίσως ο πολύς ο κόσμος να μην το γνωρίζει. Θα σας φέρω δύο παραδείγματα πώς μπορεί να ελέγχει το κράτος το τι γίνεται στους υπαλλήλους του Υπουργείου Παιδείας. Ίσως να μην γνωρίζουν οι ακροατές μας και οι θεατές μας ότι στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση υπάρχει ένα ηλεκτρονικό σύστημα, το Survey. Το Survey είναι ένα σύστημα όπου καταγράφονται όλα τα προσωπικά δεδομένα καθηγητών, μαθητών και όλων των εμπλεκομένων στην δημόσια εκπαίδευση. Πάρα πολύ εύκολα λοιπόν ο κ. Σαρβανιτόπουλος σε μια ανοιχτή βρήκε τους 2.500 καθηγητές από τα ΕΠΑΛ και τους έβαλε σε διαθεσιμότητα. Γιατί είχε τα στοιχεία. Κάτι που δεν συμβαίνει στα πανεπιστήμια. Γιατί λοιπόν εκβιαστικά είπε ο κύριος Σαρβανιτόπουλος πάτε και απογραφείτε, γιατί δεν έχει βάση δεδομένων για να γνωρίζει πόσους υπαλλήλους έχει. Έτσι λοιπόν, αντιστεκόμενοι οι διοικητικοί και μη θέλοντας να απογραφούν, ουσιαστικά να ελέγχονται από το Υπουργείο βάσει ΑΣΕΠ ή άλλων κριτήριων, κάνουν την απεργία τους. Αυτό είναι να σας πω γιατί. Γιατί πάρα πολλοί διοικητικοί υπάλληλοι προσλήφθηκαν όταν δεν υπήρχε ΑΣΕΠ. Δηλαδή, ένας υπάλληλος με 28 χρόνια σήμερα, το γνωρίζω πολύ καλά στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, βρίσκεται εκτός γιατί δεν έχει πτυχίο, αυτό που ζητάει δηλαδή το ΑΣΕΠ, δεν έχει μεταπτυχιακό, δεν έχει ξένη γλώσσα, αλλά ξέρετε πώς τους προσλαμβάνανε. Δίνανε εργολαβία, έπαιρνε εργολάβος δηλαδή ας το πούμε, την εργασία της καθαριότητας, το απειθή, και ως προσλαμβανόμενοι υπάλληλοι εργασίας και καθαριότητας γίνονταν μετά με μετατάξεις διοικητικοί υπάλληλοι και φτάνανε γραμματείς δίπλα σε πριτάνεις και σε καθηγητές. Γιατί δεν κάνανε προσλήψεις προσωπικού διοικητικού. Έτσι λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι τώρα βρίσκονται στον αέρα. Έχουν μείνει απλήρωτοι πάνω από 6 μήνες. Παραλίγο θα παίρνουν σύνταξη με εργολαβία, 800 στον αριθμό. Και αυτοί οι άνθρωποι τώρα λογικό είναι να αντιστέκονται γιατί φτάνουν να χάνουν τα πάντα. Δεν θα πάρουν καν σύνταξη. Τους γονείς που ακούτε εσείς και διαμαρτύρονται, γιατί θα υπάρχουν κάποιοι γονείς που διαμαρτύρονται. Βεβαίως. Καθημερινά. Και τα email και τα πάντα όλα που μας έρχονται. Τους ακούτε να στρέφονται εναντίον τίνων στο θέμα. Να σας πω λιγάκι. Ειλικρινά. Πάλι το θέμα είναι διπλό, είναι διτό. Υπάρχει ένα άλλο θέμα που κανένας δεν το αγγίζει. Το θέμα των μεταγραφών. Ξέρετε από πότε έχει περάσει. Δηλαδή, ξέρετε από πότε έχει περάσει ο κ. Σαρβανιτόπουλος την απόφαση για τις μεταγραφές. Αρχές Σεπτεμβρίου. Ούτε μία μεταγραφή δεν έχει γίνει. Δεν έγινε. Ξέρετε πώς δεν εφαρμόζει. Γιατί δεν είναι μόνο τα δύο τα πανεπιστήμια, κυρία Σκόνδρα, που δεν λειτουργούν αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν ένα σωρό πανεπιστήμια στην περιφέρεια που θα μπορούσαν να μεταγραφούν. Δεν γίνεται ούτε μία μεταγραφή. Υπάρχουν παιδιά που πήγαν από το καλοκαίρι να πιάσουν σπίτι στην Κρήτη, νοικιάζουν κανονικά και δεν έχουν ακόμα κάνει μεταγραφή για να πάνε στον τόπο όπου ζητούν. Πέραν τούτου όμως, όσον αφορά το φύλλο επίταξης, λοιπόν, αν νομίζει ο κύριος Σαρβανιτόπουλος, που νομίζω ότι δεν θα του ήταν περιττός ο τίτλος ότι είναι υπουργεύων, και το λέω με πάσα ειλικρίνεια, θεωρώ ότι μέσα στο Υπουργείο Παιδείας άλλοι κάνουν κουμάντο και μπορώ να πω και ονόματα. Υπάρχουν καταγγελίες. Ποιος κάνει κουμάντο? Έχετε ακούσει κάποιο όνομα Άγγελος Λάσκαρης? Εγώ έχω κάνει 2 φορές ερωτήσεις. Έχω κάνει 2 φορές ερώτηση στον κύριο Σαρβανιτόπουλο. Τι θεσμικό ρόλο έχει ο κύριος Λάσκαρης. Σας πληροφορώ ότι είναι ο εξαπορρίτων σύμβουλός του, δηλώνει ότι είναι άμυστος. Και η δεύτερη ερώτηση που έκανα, κυρία Σκόνδρα, είναι ότι είναι επικεφαλής του κυβερνητικού έργου. Και θέλω να μάθω ποιο είναι αυτό το κυβερνητικό έργο που ένας άμυστος σύμβουλος κάνει κουμάντο. Κυρία Ξουλίδου, ξεφεύγετε και παραφέρεστε. Όχι, δεν ξεφεύγω καθόλου. Δεν είναι δυνατόν να βάλει υπογραφή σε δημόσια έγγραφα κάποιο που δεν έχει έμειστη σχέση με το δημόσιο και με το Υπουργείο. Βεβαίως. Υπάρχουν καταγγελίες. Αυτό είναι διαφορετικό με την υπογραφή. Συγγνώμη. Υπάρχει υπογραφή. Λοιπόν, και με το σχέδιο να έχει εμπλακεί άμεσα ο κύριος. Αυτό που υπάρχει υπογραφή και αν υπάρχει και σε τι. Σας απάντησε ο Υπουργός καταρχάς? Όχι βέβαια. 2 φορές ερώτηση και δεν έχω πάρει απάντηση. Έχει ένα στυλ καρδινάλιου. Ξέρετε ότι έχει κάνει μήνυση και η ΟΗΕΛΕ και η ΟΛΤΕ έχουν κάνει μήνυση στον κ. Σαρβανιτόπουλο για αυτό το ακριβώς το θέμα. Και σας μιλάω για το φύλλο. Προς τα κάτω δεν κατεβαίνει γενικά ο Υπουργός. Υπάρχει ένα πρόβλημα σε αυτό. Γενικά προς τα κάτω δεν καταδεχόμαστε. Όταν στο πολιτικό ένας υπουργός και βγει δημόσια και πει ακριβώς γιατί κάνει ό,τι κάνει, όταν έστειλε φύλλο επίταξη στους καθηγητές δευτεροβάθμιας μέσω πανελληνίων και μου ήρθε και σε μένα φύλλο επίταξης, ειλικρινά το ξέρετε ότι δεν έχει γίνει ακόμα άρση. Ότι αυτή τη στιγμή είμαστε ακόμα επιταγμένοι και αν τυχόν κάνει ένας συνάδελφος απεργία, κινδυνεύει να πάει μέσα.
Είναι πράγματα που μονάχα σε χώρες τριτοκοσμικές συμβαίνουν. Δεν λειτουργεί έτσι η παιδεία. Δεν μπορεί σήμερα να εκμεεύσει κανείς εμπιστοσύνη από αυτό το κράτος και να πει ότι εμπιστεύομαι το παιδί μου να το στείλω και πραγματικά να μορφωθεί έτσι όπως πρέπει στο πανεπιστήμιο. Λοιπόν, να δώσουμε τον κύριο Βουδούρη. Τελειώστε για να μιλήσουν όλοι. Έτσι. Είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολη θέση που έχουν περιέλθει τα πανεπιστήμια. Άκουσα τον κύριο Πελιγρίνη σήμερα που βγήκε και πραγματικά κάνει. Παραιτήθηκε όλοι σύγκλιτος. Ναι, παραιτήθηκαν όλοι. Ο κ. Πελεγρίνης κάνει και τα δικά του τα σοου που και που, έτσι, να είμαστε και... Ναι, αλλά φαντάζεστε όταν φτάνει ένα τόσο μεγάλο πανεπιστημιακό ίδρυμα να βγάζει στη δημοσιότητα τέτοιο πόνο. Δεν το λέω μόνο. Δεν το λέω μόνο. Αυτό γενικά κάποιες αντιδράσεις έχει ψωμοτήρι. Σας ευχαριστώ. Να δώσουμε το λόγο στον κύριο Βουδούρη για να ακούσουμε και τη δική του άποψη. Για να σας ακούσουμε εσείς. Τι λέτε? Τα πανεπιστήμια, φαντάζομαι. Τα πανεπιστήμια, ναι, γιατί και άλλα πολύ ενδιαφέροντα. Ναι, θα πούμε και τα άλλα. Έχουμε μπροστά μας. Η κατάσταση στα πανεπιστήμια είναι πάρα πολύ λυπηρή. Δεν είναι λυπηρή μόνο για τους φοιτητές. Είναι καταρχήν για τους φοιτητές, αλλά είναι επίσης και για όλους τους πανεπιστημιακούς, για όλη την κοινωνία. Το ερώτημα είναι ποιος είναι υπεύθυνος για αυτήν την ιστορία. Και δεν μπορούμε να αποσυνδέσουμε το θέμα του πανεπιστημίου από αυτό το οποίο βλέπουμε να συμβαίνει σε όλη τη χώρα. Δείτε τι συμβαίνει στα νοσοκομεία. Πριν κάποιες εβδομάδες ο Υπουργός είχε πει ούτε μία πώληση. Τώρα μετράμε πόσο πωλήσεις θα γίνουν. Πριν κάποιους μήνες αυτή η κυβέρνηση όταν εκλέχθηκε το 2012 ήταν με τη ρητή δέσμευση ότι δεν θα γίνουν απολύσεις στο δημόσιο τομέα. Σιγά σιγά αυτό διολίστησε και τώρα δεν υπάρχει πλέον αυτή η συζήτηση. Είναι πόσες απολύσεις θα γίνουν, πού θα γίνουν αυτές τις απολύσεις. Μιλάμε για απολύσεις. Εγώ λέω στο κάτω γραφής να το συζητήσουμε. Αλλά σε ποια βάση? Στη βάση ότι θέλουμε να βελτιώσουμε τα νοσοκομεία, τα πανεπιστήμια, την ΕΡΤ ενδεχομένως, ή στη βάση ότι μας έχει πει η Τρόικα κόψτε 10, 15, 20% και εμείς τρέχουμε τώρα πόσο θα κόψουμε. Αυτή είναι η ουσία, πρέπει να καταλάβουμε. Η ουσία είναι ότι έχουμε μια κυβέρνηση η οποία δεν έχει επιχειρησιακό σχέδιο ούτε για τα πανεπιστήμια, ούτε για τα νοσοκομεία, ούτε για τίποτα και είναι μια κυβέρνηση το πώς θα απολύσω και πώς θα περικόψω. Και βέβαια έρχονται τώρα οι εκπρόσωποι της κυβέρνησης και ανακαλύπτουν πώς οι κακοί δημόσιοι υπάλληλοι έχουν αυτά τα διπλώματα τα μαϊμού κτλ. Ποια διπλώματα μαϊμού? Αυτά τα οποία αφήσανε να κατατεθούν αυτοί οι ίδιοι που κυβερνούν. Τώρα ανακαλύψανε ότι υπάρχει πρόβλημα. Όταν το πρόβλημα δημιουργόταν υπό τη δική τους ευθύνη, δεν το ανακαλύπτανε. Κάποτε όμως δεν θα έπρεπε να συγκαλύψουμε, δηλαδή, γιατί αυτό το σημείο δεν μας βολεύει. Κάποτε δεν θα έπρεπε. Αλλά δεν είμαστε αγαθοί. Γιατί το ανακαλύπτουμε τώρα? Ίσως γιατί κάποιοι μας πιέσανε. Γιατί εμείς το λέγαμε να το ανακαλύψουμε πριν. Γιατί πριν δεν το ανακαλύπτανε? Και τι συνέβη τώρα? Αυτό είναι η ντροπή του πολιτικού συστήματος της χώρας μας εδώ και 40 χρόνια. Έπρεπε να έρθουν κάποιοι απ' έξω για να τα βελτιώσουμε αυτά και να τα δούμε. Δεν είναι το πολιτικό σύστημα. Είναι πολύ εύκολο να λέμε το πολιτικό σύστημα. Είναι συγκεκριμένοι πολιτικοί. Αυτοί οι οποίοι κυβερνούν σήμερα και οι οποίοι είναι ακριβώς οι ίδιοι αυτοί που κυβερνούσαν εχθές. Με τους οποίους είχατε συμπράξει όμως και εσείς εχθές. Γιατί εγώ προσωπικά δεν είχα συμπράξει. Το Πασόκ ήταν άμυρο ευθυνών στα προηγούμενα χρόνια. Εγώ, συγγνώμη, δεν είχα συμπράξει σε τίποτα. Εγώ θέλησα να συμπράξω και έβαλα τη δύναμή μου για να ανατραπεί αυτό το σύστημα. Εγώ εκλέχθηκα το 2009 με ένα μεταξύ άλλων σύνθημα ανατροπή του πολιτικού συστήματος. Το θυμόσαστε? Και όταν αυτό πήγαμε να το στηρίξουμε, τι έγινε? Μας διέγραψε το Πασόκ. Μην λέτε λοιπόν ότι εγώ το στήριξα. Ήσασταν όμως στο Πασόκ και πριν. Δεν άκουσα. Ήσασταν στο Πασόκ. Όχι, δεν ήμουν ποτέ στο Πασόκ. Δεν ήμουν ποτέ μέρος του Πασόκ. Εγώ κατέβηκα το 2009 για δύο λόγους. Ανατροπή του πολιτικού συστήματος, αναδιανομή του πλούτου. Και αυτά τα δύο πράγματα δεν έγιναν. Να πω εγώ κάτι τώρα. Έχουμε ένα μήνυμα από έναν διοικητικό υπάλληλο εδώ. Με τα στοιχεία του τα έχει στείλει ο άνθρωπος. Εντάξει, τώρα τηλεφωνική παρέμβαση δεν είναι εύκολα. Θα διαβάσω όμως αυτά τα οποία μας γράφει. Λέει λοιπόν ότι αυτά τα οποία επικαλείστε, είμαστε λέει, και απευθύνεται σε εσάς. Είμαστε 11 εβδομάδες σε απεργία. Δεν έχει έρθει κανείς να μιλήσει μαζί μας. Λένε ψέματα πράγματα. Λένε ψέματα. Λέει, δεν εμποδίσαμε ποτέ κανέναν να πάει να δουλέψει. Η απόφαση που έχουμε πάρει είναι ομόφωνη. Κανείς ακροαριστερός δεν κάνει κατάληψη. Είμαστε 1.300 άτομα που μας κόβονται από αυτούς οι μισοί. Και δεν μπορεί να λειτουργήσει το πανεπιστήμιο. Δεν ανοίγουμε το πανεπιστήμιο γιατί δεν μπορεί να λειτουργήσει. Δεν υπάρχει προσωπικό ασφαλείας και σε καμία περίπτωση βεβαίως δεν ισχύουν λέει, αυτά τα οποία είπατε πριν, ότι αυτό είναι ένα θέμα το οποίο αφορά
μειοψηφίες προαριστερών και πώς το είπατε το άλλο, που ενδεχομένως δεν αφήνει τον κόσμο να δουλέψει. Ο κύριος Ευάγγελος Αναστασόπουλος, τα στοιχεία του είναι εδώ. Σεβαστά αυτά που λέει ο κύριος Αναστασόπουλος. Απλώς πρέπει να τα μεταφέρω, γιατί αφορούν... Επίσης, είπα και πριν ότι σέβομαι την αγωνία όλων των υπαλλήλων και κυρίως αυτών που κινδυνεύουν να βγουν σε διαθεσιμότητα. Ναι. Όμως, από εκεί και μετά τα πανεπιστήμια πρέπει να ανοίξουν. Και δεν μπορώ να καταλάβω πώς, και εξηγήστε μου εσείς που είστε και έγκριτοι δημοσιογράφοι, πώς συνδέεται η κατάληψη των φοιτητών με την απεργία, τη θεμιτή, το δημοκρατικό δικαίωμα των υπαλλήλων. Θέλω να μου το πείτε, γιατί εγώ έχω προσωπικός φίλος καθηγητής πανεπιστημίου που μου είπε, πήγαμε να μπούμε μέσα και σήμερα ήρθαν οι φοιτητές και βάλαν αλυσίδες. Στο Μετσόβιο έγινε αυτό? Στην ιατρική σχολή. Λοιπόν, πέστε μου, αλυσίδες μου είπε. Ότι βάλαν οι φοιτητές. Απ' την άλλη, όμως, και η κυβέρνησή σας αντιδρά. Λες και είναι η κυβέρνηση Θάτσερ με 45% λαϊκής υποστήριξης από κάτω. Να σας πω κάτι. Έναν αυταρχισμό είδαμε στην ΕΡΤ. Και να σας πω κάτι, εγώ μάλιστα σε πολύ, και έχω αρθρογραφήσει σχετικά, είμαι και σε πολύ μεγάλο βαθμό αντικρατιστής. Από την άλλη όμως μεριά υπάρχει και μια άλλη οπτική στα πράγματα. Η κυβέρνησή σας, αν δεν απατώμε, στις πρώτες εκλογές του Μάη η Νέα Δημοκρατία έλαβε 19% και στις δεύτερες, με ένα συγκεκριμένο πλαίσιο, κατόρθωσε να προσεγγίσει το 30%. Η μέχρι στιγμή συμπεριφορά στις κοινωνικές αντιδράσεις της Νέας Δημοκρατίας είναι λες και έχει λάβει κανένα 45%, λες και έχει μια διευρυμένη λαϊκή εντολή. Το Πασόκ μας το ξέχασες. Συγγνώμη, και το Πασόκ. Αν δούμε τα σημερινά δεδομένα όμως του Πασόκ, υπάρχουν μεγάλα προβλήματα. Να κάνω κι εγώ έτσι μια απορία να εκφράσω. Εκφράστε για να πάω στον κύριο Μελά όμως, γιατί είναι ίσως ο πιο ειδικός από όλους για να μιλήσει. Η χώρα μας, έτσι όπως ήταν δομημένη, είτε το λένε πανεπιστήμια, είτε τα λένε οτιδήποτε, να μην τρώω το χρόνο. Λοιπόν, ήταν καλά δομημένοι, ήμασταν ευχαριστημένοι. Όχι, αλλά ο λαός δεν σας έχει δώσει τόσο μεγάλη δύναμη να είσαστε αποφασίζομενοι και διατάσσομενοι σε στυλ Ζαγοριανάκου για να αντιγράψετε το γύρο. Ο λαός αποφασίζει. Σήμερα είναι αυτή η κυβέρνηση και αύριο είναι κάποια άλλη. Εγώ ρωτάω σαν πολίτης, ούτε σαν βουλευτής ούτε τίποτα. Γιατί σήμερα είμαι βουλευτής, αύριο μπορεί να μην είμαι. Λοιπόν, ήμασταν ευχαριστημένοι, βαδίζαμε καλά, ας πούμε, έτσι όπως ήταν δομημένοι. Ποιος κυβερνούσε? Δεν μοιράζω. Εγώ τώρα δεν θα πω στη λογική να μοιράσω ευθύνες. Λέω το άλλο. Δύο κυβερνήσεις. Εγώ σας λέω ότι βγαίνει αύριο μια κυβέρνηση που είναι από παρθενογέννηση. Από το 1974 μέχρι σήμερα όση κυβέρνηση. Πέστε μου ότι αύριο βγαίνει μια κυβέρνηση που είναι από παρθενογέννηση και ξαφνικά έπεσε από τον ουρανό. Συγγνώμη. Κύριε Κουρί, επιτρέψτε. Όταν πει όμως στις προεκλογικά τι θα πρέπει να αλλάξει κάποια πράγματα. Αυτά δεν τα πάνε όμως πριν. Λοιπόν, είπε όμως τουλάχιστον. Σας είπε πριν ότι είπατε ότι δεν θα κάνουμε καμία απόλυση και εδώ πάμε σε απολύσεις. Σας το είπε ο κ. Βουδούρης πριν. Τουλάχιστον η Νέα Δημοκρατία, για να μην μιλάω για την κυβέρνηση, να μιλάω για την Νέα Δημοκρατία που ανήκω. Εκείνο που είχε κατά κόρον σύνθημα ήταν μέσα στο ευρώ να παραμείνουμε στην Ευρωζώνη. Όχι με κάθε θυσία. Όχι να μην μείνει ζωντανό. Συγγνώμη, δεν είπαμε να μην μείνει ζωντανό. Ότι αυτό θα ιεραρχηθούν αυτά, κύριε Ξενάκη. Όπως λέει και ένας φίλος μου, μέσα στο ευρώ να το βλέπουμε κιόλας. Σωστά λέει ο φίλος σας. Το θέμα είναι, κυρία Σκόνδρα, δομείται καλά τώρα δηλαδή η κοινωνία? Όχι, αλλά θέλω να πω ότι οι μεταρρυθμίσεις χρειαζόντουσαν. Και εσείς αύριο ευελπιστείτε. Βλέπετε καμιά μεταρρύθμιση? Λοιπόν, δεν πρέπει εκτός από πωλήσεις. Είναι και μόνοι. Και θέλω να σας ρωτήσω τον κύριο Μελά και τον ζητώ συγγνώμη κιόλας. Ο κύριος Μελάς. Είναι θέμα ισονομίας. Λοιπόν, για να ακούσουμε και. Μπορώ να πω ένα άλλο πράγμα. Να ξεκινήσω από το γενικό πολιτικό πλαίσιο και γενική πολιτική συγκυρία. Είναι δεδομένο ότι οι επιβολές που κάνει η Τρόικα, μην επαναλαμβάνουμε τα ίδια, είναι πολύ συγκεκριμένες. Αυτό το οποίο θα έπρεπε να κάνει η κυβέρνηση και κάθε κυβέρνηση, όχι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, θα έπρεπε να εξασφαλίσει πριν την υπογραφή οποιοδήποτε μνημονίου ή οποιοδήποτε συμφωνία με την Τρόικα, να εξασφαλίσει στοιχειωδώς, βάζω το στοιχειωδώς, τη λειτουργία των πανεπιστημίων, των δήμων, των νοσοκομείων και των άλλων κοινωνικών φορέων. Αυτό έπρεπε να το εξασφαλίσει, διότι σήμερα βρισκόμαστε σε μια κατάσταση κατά την οποία έχουμε ξεπεράσει τα όρια, δηλαδή βρισκόμαστε σε μια, πώς να το πούμε, κρίση ανθρωπιστική. Δηλαδή έπρεπε πρώτα να μπει αυτό το κομμάτι ή εν πάση περιπτώσει στη συνέχεια. Τώρα, για το θέμα των πανεπιστημίων, εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι ότι πρέπει να βρεθεί, και θα φανεί πολύ κοινότοπο αυτό το οποίο θα πω, πρέπει να βρεθεί πάση θυσία ο τρόπος
και οι προϋποθέσεις για να ανοίξουν και να λειτουργήσουν τα πανεπιστήμια. Θα χαθεί το εξάμηνο. Ποια είναι θέμα ημερών, λένε. Από αύριο, νομίζω είναι 13 εβδομάδες το εξάμηνο. Αν χαθούν και αυτές οι μέρες, τελείως το εξάμηνο, έτσι. Ναι, νομίζω ότι θα επιχειρηθεί τελευταία στιγμή να βρεθεί μια λύση ώστε να υπάρξουν, λέω πάλι, οι προϋποθέσεις. Αν γίνει επίταξη, βλέπετε να λειτουργεί επίταξη. Δεν μπορώ να σας απαντήσω, δεν το ξέρω. Παλιά το λέγαμε επιστρέφει. Δεν το ξέρω. Πάντως, εάν πάει μέχρι τον Ιούλιο, μπορούν να θα δεχτούν μετά οι καθηγητές. Να επεκταθεί. Καλά, εάν βρεθεί μια λύση για τις προϋποθέσεις λειτουργίας, νομίζω θα τα δεχτούν όλα. Δηλαδή... Το βασικό είναι αυτό που λέει ο κ. Μαντάς, να βρεθεί λύση και οι προϋποθέσεις. Οι προϋποθέσεις, δηλαδή αυτό είναι αρμόδια η σύγκλητη και οι αρμόδιοι φορείς και το πολιτικό. Και λύση και προϋπόθεση δεν είναι να σφαγιαστούν. Πρέπει κάποιος να κάνει πίσω. Και μάλλον η κυβέρνηση να κάνει πίσω. Εκατοντάδες 1.200. Τι να σας πω τώρα, αυτό είναι ένα δύσκολο θέμα. Αρμοδιότερη μου είναι οι φορείς που... 400 είναι στο πανεπιστήμιο, 400 είναι στο πανεπιστήμιο. Ναι. Αυτό λέει, για να βρεθεί λύση πρέπει να κάνει κάποιο πίσω. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, πρέπει να πάμε σε ένα διάλειμμα γρήγορο τώρα, 2-3 λεπτά. Συγγνώμη, και να έρθουμε να δούμε και τα άλλα θέματα μαζί και τα μηνύματά σα, στα οποία θα αναφερθούμε σε λιγάκι. Πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα. Λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ στο στούντιο επί του πιεστηρίου. Έχουμε ένα μήνυμα, έχουμε πολλά μηνύματα, αλλά ένα από αυτά θα το διαβάσω. Είναι από τα στοιχεία του ανθρώπου που υπάρχουν εδώ πέρα. Συνταξιούχος καθηγητής του Μετσόβιου Πολυτεχνείου. Έχουμε τα στοιχεία του, εδώ μας τα έχει στείλει. Την απάντηση σε όλα αυτά που λέτε την έχει ο Υπουργός και όχι οι εργαζόμενοι που απεργούν. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν 25 χρόνια υπηρεσίας, 27 και 30 και σε μια βραδιά έχασαν τη δουλειά τους. Το θέμα δεν είναι αν θα χαθεί το εξάμηνο, λέει, αλλά αν θα σωθεί το πανεπιστήμιο. Τα στοιχεία του είναι εδώ και νομίζω ότι είναι μια ψύχρεμη σχετικά τοποθέτηση. Τώρα εντάξει. Και από έναν άνθρωπο που. Σωστή. Από έναν άνθρωπο. Ναι, αλλά λέει ότι το κλειδί το έχει ο Υπουργός και όχι οι εργαζόμενοι. Αυτό λέει ο άνθρωπος. Ο Υπουργός μέχρι τώρα έδειξε ότι δεν θέλει να φτάσει στα άκρα. Λοιπόν. Και έδειξε διάθεση συνεννόησης. Να το δούμε αυτό, αν θα συνεχιστεί και αύριο και μεθαύριο. Λοιπόν, κύριε Μαρκόπουλε, εσείς που αναρωτιέται ένας φίλος μας από την Γλυφάδα πώς ενώ είστε οικονομικό συντάξη έχετε άποψη και για τον κύριο Πελεγκρίνη, που τον ξέρετε, λέει εσείς. Εμείς κρατάμε με την οικονομία το πουγγί ακόμα και για την πληρωμή του κύριου Πελεγκρίνη. Λοιπόν, τα μηνύματά σας που αναφέρονται στους παρόντες μεταφέρονται, να ξέρετε. Δημήτρη, θα σε ρωτήσω να μας πεις όλα τα καλά νέα που έχεις και αφορούν επαγγελματικές μισθώσεις, ακίνητα, πληστηριασμούς, για να κουβεντιάσουμε λίγο με τους καλεσμένους μας. Να ξεκινήσουμε με τα καλά, γιατί παρά τα όσα λέγονται υπάρχει και μια διαπραγμάτευση. Δεν πρέπει δηλαδή να βάλουμε συνεχώς κατά της κυβέρνησης, δεν πρέπει να είμαστε ισοπεδωτικοί. Υπάρχει μια διαπραγμάτευση. Είχε χαραχτεί λοιπόν από το Υπουργείο Ανάπτυξης μια κεντρική γραμμή ότι στο θέμα των εμπορικών μισθώσεων δεν πρέπει να υπάρξει πλήρης απελευθέρωση και φαίνεται ότι τελικά η κυβέρνηση σε αυτό το τομέα διαπραγματεύτηκε καλά και τα καταφέρνει. Οι πληροφορίες λοιπόν λένε ότι οι Τροικανοί υποχωρούν στη συγκεκριμένη απέτησή τους και ότι τελικά υπάρχει μια συζήτηση για το κατά πόσο πλέον θα διατηρηθεί το στάτους το σημερινό από τριετία ή εξαετία που θέλει το ΠΑΣΟΚ. Η Νέα Δημοκρατία ήταν 12ετία, δεν μπορούσαμε σε μια τέτοια διαπραγμάτευση τώρα να λέμε την αλήθεια. Μην πηγαίνουμε και στο μαξιμαλιστικό. 8 χρόνια υπερπροστασία. 12 συν 6, 18. Ακριβώς, δεν πρέπει να έχουμε αυτό το κέλυφος προστασίας το οποίο πνίγει σε πολλές περιπτώσεις και τον ιδιοκτήτη, γιατί και οι ιδιοκτήτες τραβάνε πάρα πολλά. Έτσι. Μην κοιτάμε μόνο τους ενοικιαστές, υπάρχει και ο ιδιοκτήτης που υποφέρει σήμερα. Εγώ νομίζω ότι ήταν μια επιτυχία της κυβέρνησης και πρέπει να μην είμαστε μικρόψοι και να την αποδώσουμε. Οι πληροφορίες είναι. Είχα επικοινωνία με το Υπουργείο Ανάπτυξης. Φαίνεται λοιπόν ότι. Όχι, δεν κυριοτόμησε. Λοιπόν, είπαμε, μην προχωρήσουμε και τόσο. Τώρα στα κακά νέα. Στα κακά νέα δεν ξέρω βέβαια αν είναι καλά, γιατί ανακατεύεται ξανά η τράπουλα. Φαίνεται ότι στο θέμα του νέου φόρου των ακινήτων δεν υπάρχει συμφωνία της Τρόικας. Η Τρόικα διαβλέπει ένα κενό χρηματοδοτικό της τάξης των 400 εκατομμυρίων ευρώ. Έχει καλέσει τον Υπουργό Οικονομικών λοιπόν να ξανασυζητήσουν το θέμα. Ανοίγει ξανά μια νέα διάσταση σε αυτό το θέμα, το οποίο πολύ απασχόλησε τις κοινοβουλευτικές ομάδες Νέας Δημοκρατίας και ΠΑΣΟΚ. Και φαίνεται πλέον ότι θα έχουμε ένα νέο γύρο διαπραγματεύσεων. 400 εκατομμύρια ευρώ σε ό,τι αφορά μόνο τα ακίνητα. Και τώρα στο τρίτο θέμα, θα τα εξηγήσουμε και στην πιο οικονομική ώρα που έχουμε, και στο τρίτο θέμα το οποίο μας αφορά όλους είναι οι πληστηριασμοί. Εκεί προβλέπεται μια πάρα πολύ σκληρή διαπραγμάτευση. Η γραμμή της κυβέρνησης σήμερα μετατοπίστηκε ελαφρά με τη δήλωση του Υφυπουργού Ανάπτυξης του Θανάση Σκορδά
Η Τρόικα τι λέει? Θεωρεί κάποιους είναι οι λεγόμενοι strategic defaulters, οι στρατηγικά μπαταχτσίδες, να το πούμε έτσι, άνθρωποι οι οποίοι εμφανίζονται και έχουν καταμετρηθεί ήδη από την Τράπεζα της Ελλάδος σε συνεργασία. Τους γνωρίζουν. Έναν προς έναν. Την Κυριακή είχαμε ένα ρεπορτάζ στο πρώτο θέμα, όπου γνωρίζουμε ότι 14.000 έχουν προσδιοριστεί 26.100 άτομα, ναι. εκ των οποίων οι 14.000 είναι όσοι χρωστούν δάνεια από 200.000 ευρώ και πάνω. Μάλιστα. Και οι υπόλοιποι 12.000 είναι αυτοί οι οποίοι δεν πληρώνουν για χρέη για δεύτερη και τρίτη κατοικία. Τα εξοχικά κυρίως. Αυτοί έχουν στοχοποιηθεί. Έχω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Γιατί δεν πάνε να βρουν αυτούς? Τους έχουν βρει, αλλά πάνε να βρουν και άλλους. Υπάρχει και δεύτερη μελέτη από την Τράπεζα της Ελλάδος, η οποία σύντομα θα ολοκληρωθεί για την πρώτη κατοικία, ώστε να βρεθούν οι άνθρωποι, προσδιορίζονται γύρω στους 15.000 αυτοί, είναι ένα νέο νούμερο. Ναι. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν οικονομική δυνατότητα, έχουν ετήσιο εισόδημα ενδεχομένως πολλές φορές και πάνω από 30-40.000 ευρώ και απλά. Επειδή κακά τα ψέματα έχουμε και κάποιους τέτοιους στη ράτσα την ελληνική, δεν θέλουν να πληρώσουν χρησιμοποιώντας το κέλυφος προστασίας του νόμου Παπαθανασίου και μετεξέλιξη της Λούκας Κατσέλη. Σε σύνολο 115.000 δανειοληπτών. Που είναι σε τι, στο κόκκινο? Είναι στεγαστικά τα οποία δεν αποπληρώνονται στην ώρα τους. Αυτά είναι τα στεγαστικά. Ουσιαστικά λοιπόν μιλάμε για ένα σύνολο της τάξης περίπου των 35.000 με 40.000 ανθρώπων που έχουν δυνατότητα να πληρώσουν. Όχι. Σε σύνολο πόσων που έχουν πάρει δάνεια? Μισό λεπτό, γιατί και εγώ έχω πάρει δάνειο και πληρώνω στην ώρα μου και δεν βλέπω καθόλου για τα κόκκινα δάνεια. Οι δανειολήπτες στη χώρα μας. Υπάρχει όμως και ένα ζήτημα για όλους τους υπόλοιπους, οι οποίοι με νύχια δόντια και με μεγάλη προσπάθεια συνεχίζουν και είναι συνεπείς. Αυτοί δεν αφορούν. Μπαίνουν στη μελέτη με την έννοια ότι εξυπηρετούν τα δάνειά τους. Ναι. Όμως το σημαντικό είναι ότι αυτή τη στιγμή χτίζει η κυβέρνηση μία γραμμή άμυνας σε ό,τι αφορά τους πληστηριασμούς ακινήτων και λέει το εξής. Ότι εμείς δεν θέλουμε να γίνουν πληστηριασμοί στα ακίνητα τα οποία αφορούν ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, άνεργους, πολύτεκνους. Και σήμερα με τη δήλωση του Θανάση του Σκορδά, την οποία πρέπει πλέον να την αποκωδικοποιήσουμε, χαράσεται μια νέα γραμμή, η οποία λέει ότι θα πρέπει να δούμε και το κατά πόσο αυτοί που έχουν κάποια εισοδήματα έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν. Εγώ πιστεύω ότι θα μπει εισοδηματικό κριτήριο στο τέλος και πιστεύω ότι η Τρόικα θα δώσει αυτή τη νίκη στην κυβέρνηση, γιατί αν δεν τη δώσει, ουσιαστικά είναι σαν να λένε οι δανειστές μας ότι πάμε σε νέο πολιτικό σκηνικό. Δεν είναι θέμα νίκης. Είναι θέμα λογικής. Όταν κάποιος δεν έχει τη δυνατότητα να το πληρώσει. Γιατί έχει η Τρόικα λογική, μας έχει αποδείξει τόσα χρόνια ότι έχει λογική. Εντάξει, έχει κυβέρνηση και έχουμε κι εμείς. Και εγώ το πιστεύω ότι δύσκολα η κυβέρνηση. Και για ψηφοφόρους εκτός από λογική. Εκτός από τους ψηφοφόρους. Όμως πρέπει να παραδεχτούμε ότι γίνεται μια διαπραγμάτευση. Σε αυτή την κατάσταση που έχουμε γίνεται μια διαπραγμάτευση. Μην είμαστε μικρόψυχοι σε αυτό το σκέλος. Γίνεται μια διαπραγμάτευση αυτή τη στιγμή. Και αυτό ίσως είναι μια ποιοτική διαφορά σε σχέση με τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Αυτή τη στιγμή εξελίσσεται μια διαπραγμάτευση. Με κέρδη, με απώλειες. Εμπορικές μισθώσεις. Στους πληστηριασμούς, το ξέρω γιατί την χάνω να είμαι αυτός που έβγαλε το θέμα από τον Απρίλιο για τους πληστηριασμούς στο πρώτο θέμα. Γίνεται μια σκληρή διαπραγμάτευση. Μην τους ακυρώνουμε. Η προστασία της πρώτης κατοικίας αφορά μόνο το δάνειο τράπεζα, αν οφείλει κάπου αλλού έξω στην αγορά. Το δάνειο, μιλάμε για το δάνειο για την τράπεζα. Σε ό,τι αφορά το κράτος, υπάρχουν άλλες διαδικασίες. Ήδη έχουν ξεκινήσει κατασχέσεις. Εγώ μιλώ για την τράπεζα. Να κάνω μια ερώτηση. Οι πληστηριασμοί τι σχέση έχουν με το δημοσιονομικό έλλειμμα? Κοιτάξτε, σε αυτό έχετε πολύ μεγάλο. Είναι μια απελευθέρωση αγορά. Έχει με τη ρευστότητα που είναι ζητούμενο. Και είναι σημαντικό. Έχουν ή δεν έχουν? Δεν έχουν δημοσιονομικό αποτύπωμα και αυτό είναι μάλιστα κάτι το οποίο στις διαπραγματεύσεις το τονίζουν και τα κυβερνητικά στελέχη. Τότε γιατί διαπραγματεύονται? Εμείς ποιο είναι το πρόβλημά μας? Το πρόβλημά μας δεν είναι το δημοσιονομικό έλλειμμα? Έχει σχέση, είναι πολύ σωστό. Έχει σχέση με τη λειτουργία του τραπεζικού συστήματος και μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν και κάποια χρήματα, να το πω έτσι πολύ απλά, παρκαρισμένα στο Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας για το τραπεζικό σύστημα, τα οποία η Τρόικα, για τα οποία έχει λόγο. Συγγνώμη που επιμένω, επαναλαμβάνω ότι υπάρχει πρόβλημα στο τραπεζικό σύστημα, το δέχομαι. Το πρόβλημά μας εμείς απέναντι στους δανειστές μας, έχουμε δανειστεί ως κράτος, δεν είναι το δημοσιονομικό έλλειμμα? Θέλω να σας απαντήσω. Είναι ένα συνολικό restructure του κράτους, όπως λένε οι δανειστές. Για πέστε μας για να πάμε μετά στην κουβέντα. Έχει επιπτώσει το τραπεζικό σύστημα η αύξηση των non-performing loans, των δανείων τα οποία δεν εξυπηρετούνται, αυτομάτως θα κληθεί κάποιος να καταβάλει και να καταβάλει κεφάλαια. Οι καταθέτες ενδεχομένως. Όχι καταθέτες ακόμα. Όχι ακόμα. Θα χρειαστούν νέα κεφάλαια. Αυτά τα νέα κεφάλαια
Εάν έρθουν το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, θα αυξήσουν, πάνε κατευθείαν στο δημόσιο χρέος. Σας απαντάει ο κύριος Στουρνάρας, τον οποίον άκουσα και για μια φορά συμφώνησα. Δεν σημαίνει ότι συμμερίζομαι αυτή την άποψη πλήρως, αλλά... Ο κύριος Στουρνάρας είπε, σε αντίλογο σε αυτό που λέτε, ότι αν απελευθερώσουμε τους πληστηριασμούς θα καταρρεύσει το τραπεζικό σύστημα. Διότι προφανώς θα καταρρεύσει η τιμή των ακινήτων. Το είπε την περασμένη εβδομάδα στο Eurogroup. Το είπε τελευταία φορά την περασμένη εβδομάδα στο Eurogroup. Άρα ποια είναι η λογική. Η λογική είναι μια λογική η οποία έχει σχέση με το δημοσιονομικό έλλειμμα ή είναι μια πολιτική απόφαση η οποία απορρέει από μια πολιτική τοποθέτηση που λέει ότι αυτό το σύστημα το οποίο εμείς θέλουμε είναι ένα νεοφιλελεύθερο σύστημα που δεν έχει ρυθμίσεις. Είναι διπλής ανάγνωσης. Το ότι είναι νεοφιλελεύθερο δεν υπάρχει καμία συζήτηση, αν το συζητήσουμε, μην το λέτε. Αυτό είναι γεγονός. Αλλά πέρα από αυτό υπάρχει μια σχέση στη λειτουργία του τραπεζικού συστήματος, στα απαιτούμενα κεφάλαια τα οποία θα γίνουν τα νέα stress test τον Νοέμβριο, να δούμε τι θα βγάλουν. Άρα θα χρειάζεται κεφάλαια νέα, τα οποία κάποιος πρέπει να τα βάλει. Και αν δεν τα βάλει το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, όπως πήρε απόφαση η Κομισιόν και θα προχωρήσει, στο κάτω-κάτω, στο τέλος της γραμμής, θα το βάλουν οι καταθέτες. Όταν μια τράπεζα... Για τη διάσωση του τραπεζικού συστήματος. Άρα λοιπόν, γιατί να διασωθεί το τραπεζικό σύστημα. Μισό λεπτό. Μια τράπεζα δεν πάει καλά. Ποια είναι η υποχρέωση του κράτους? Να διασφαλίσει την τράπεζα ή τους καταθέτες? Να διασφαλίσει τους καταθέτες. Πολύ ωραία. Άρα γιατί πρέπει να σώσει τους τραπεζίτες? Και πώς θα τους διασφαλίσει τους καταθέτες? Θα τους διασφαλίσει με τον τρόπο τον οποίο έχει εγγυηθεί. Και πού θα τα βρει τα λεφτά για το ελληνικό δημόσιο? Τη στιγμή που εγγυάται κάτι, προφανώς έχει τα χρήματα. Όχι, δεν υπάρχουν τα χρήματα. Λοιπόν, δεν υπάρχουν τα χρήματα. Τα χρήματα δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν τα χρήματα. Αλλάξουμε λίγο τη σειρά, κάτι θέλει να πει ο κ. Σβίτσα. Θα αλλάξουμε τη σειρά και θα σας αμέσως μετά. Δηλαδή, για να πάρουν τα λεφτά θα πρέπει να χάσουν την πρώτη κατοικία τους. Δεν διαφωνώ. Κοιτάξτε, αυτό το οποίο βάζετε, γιατί δεν είναι στους τραπεζίτες, δεν έχω καμία αντίληψη να μην τα δίνουν στους τραπεζίτες. Αλλά το θέμα είναι ότι πρέπει να τα δώσουν στο τραπεζικό σύστημα. Το θέμα που θέτεται είναι η ηθικής διάσταση. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, και εγώ συμφωνώ, θα έπρεπε το τραπεζικό σύστημα τη στιγμή που τα λεφτά τα βάζει στο ελληνικό δημόσιο, η ελληνική κοινωνία, να είναι στο ελληνικό δημόσιο. Δεν υπάρχει μια συζήτηση. Αλλά αυτό δεν λύνει το οικονομικό ζήτημα. Καταλάβατε, εκεί είναι η ένστασή μου. Δεν είναι το οικονομικό ζήτημα κατά τη διασφάλιση των καταθέσεων. Το μεγάλο θέμα. Να σας ζητήσω να ακούσουμε και τους υπόλοιπους όμως. Πώς γίνεται και μιλάμε για θέματα τα οποία προκύπτουν θεωρητικά από το δημοσιονομικό έλλειμμα και αφορούν τον ιδιωτικό τομέα. Αφορούν τις μαζικές απολύσεις, αφορούν το θέμα της εμπορικής μισθώσης. Εντάξει, βρίσκεται πάντα μια εξήγηση γι' αυτό. Είναι ερώτημα που τίθεται συνέχεια. Εδώ υπάρχει παρέμβαση στους πληστηριασμούς. Υπάρχει παρέμβαση του κράτους να προστατεύσει τον δανειογύτη. Μπορούσε να πει το κράτος: εγώ δεν είχα μια δουλειά. Εσύ πήγε στην τράπεζα, δεν μπορεί να το πληρώσει, ας πάρει το σπίτι. Όχι. Όταν μια τράπεζα μπαίνει στο σύστημα το τραπεζικό, πρέπει να έχει ορισμένες εγγύησεις. Εάν δεν τις έχει αυτές, σημαίνει ότι η Τράπεζα της Ελλάδος δεν έχει κάνει σωστά τη δουλειά της. Έχει εγγύησεις. Αν τις έχει λοιπόν. Το δάνειο σου παίρνει το σπίτι. Τις έχει. Γιατί εδώ, ας πούμε, σου λέει έχει την παρέμβαση του κράτους που λέει. Ο νόμος Κατσίλη ήταν μια παρέμβαση του κράτους που προστατεύει τους αδύναμους που πολύ καλά κάνει. Επίσης, μην ξεχνάμε αν ήμασταν σε μια εντελώς ελεύθερη αγορά. Κόστισε στις τράπεζες. Δηλαδή να τα δούμε και τα πράγματα. Γιατί πολιτική απόφαση ήταν το PSI, το οποίο κόστισε στις ελληνικές τράπεζες. Υπάρχει αντανάκλαση των πολιτικών σε επίπεδο ιδιωτικής της ελεύθερης αγοράς. Δεν κάνουμε τόσο πολύ σύνθετη την κουβέντα μόνο, μην μπούμε στα. Είναι λίγο τεχνικό, αλλά υπάρχει αντανάκλαση των πολιτικών αποφάσεων στις τράπεζες. Για να καταλαβαίνουμε κι εμείς. Εγώ χωρίς να καταπιαστώ με την όλη συζήτηση, γιατί ακριβώς το ζήτημα δεν είναι απλά δημοσιονομικό. Το μνημόνιο και η μνημονιακή πολιτική δεν έχει να κάνει μόνο με το δημοσιονομικό ή με το δημόσιο χρέος. Γιατί αν είχε να κάνει μόνο με αυτό, τότε, με συγχωρείτε, θα βγάζαμε δύο συμπεράσματα. Πρώτο, όσον αφορά το χρέος, έχει αποτύχει τελείως, 175% και με κούρεμα. Και δεύτερο, ότι για να λειτουργεί αυτή η χώρα και να προχωράει αυτό το κράτος, πρέπει να έχουμε 1,5 εκατομμύριο ανέργους, να έχουμε 185 με 180 δισεκατομμύρια ΑΕΠ κτλ. Δηλαδή όλα αυτά που μας λένε, τα οποία είναι ψευδή. Έτσι. Εγώ θέλω να σας επισημάνω το εξής. Κοιτάξτε το εκρηκτικό μείγμα μιας πολιτικής που φτάνει και έχει ξεπεράσει τα όρια της. Από τη μία μεριά αύξηση της φορολογίας ακινήτων και όχι της ακίνητης περιουσίας. Από την άλλη μεριά, απελευθέρωση των πληστηριασμών πρώτης κατοικίας. Εγώ δεν μιλάω για τη δεύτερη και τρίτη κατοικία. Εμένα με ενδιαφέρει η πρώτη κατοικία και η πρώτη κατοικία των φτωχών ανθρώπων
ή αν θέλετε της μικρομεσαίας. Γιατί και εγώ θα σας ρωτούσα τώρα, επειδή είχα το πρωί τον κύριο Χατζηνάκη στο ραδιόφωνο και τον ρώτησα τι εννοεί φτωχό όταν λέει. Ναι, της μικρομεσαίας. Γιατί το φτωχό σημαίνει ότι πρέπει να γίνουν όλοι φτωχοί. Για μένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο πρέπει να είναι κατοχυρωμένο σε περίοδο κρίσης. Δεν μιλάμε σε μια οποιαδήποτε περίοδο. Ναι. Μιλάμε σε μια περίοδο που από τη μια μεριά έχουν χαθεί πολύ μεγάλο κομμάτι από τα εισοδήματα, μισθοί, συντάξεις, εισοδήματα αγροτών κτλ. Έχει απαξιωθεί. Γι' αυτό ήθελα να πω και μια κουβέντα σε σχέση με τις επαγγελματικές μισθώσεις. Έχει απαξιωθεί ή αν θέλετε είναι πολύ πιο χαμηλότερη από την αντικειμενική αξία η ιδιοκτησία, η ακίνητη περιουσία και δεν ξέρω, δεν το προτείνω, άλλωστε ξέρετε ότι στη Νέα Υόρκη υπάρχει ενοικιοστάσιο 20 χρόνια. Πώς, δηλαδή μην το θεωρούμε ότι είναι κανένα φοβερό ριζοσπαστικό, μην το θεωρείτε εσείς, αλλά μην το θεωρεί κανένας. Και λέω φτιάχνετε ένα φοβερό μείγμα, πού θα πάει. Δηλαδή στα ακίνητα έχει αυξηθεί η φορολόγηση τα τελευταία 4 χρόνια 670-680%. Εγώ δεν λέω ότι δεν έπρεπε να εισπράξεις μέσα από τη μεγάλη περιουσία, αλίμονο. Πώς θα τα βρεις τα περίπου 50 δισεκατομμύρια ευρώ που χρειάζεται το κράτος για να λειτουργήσει. Θέλει άλλο μείγμα πολιτικής. Και φορολογικής πολιτικής. Και έτσι φτάσαμε στο σημείο, κυρία Σκόδρα, να λέμε αστειευόμενοι, να λένε διάφοροι. Από εκεί που θα σκίζαμε το μνημόνιο, κύριε Βίτσα, τώρα πάμε, θέλουμε... Θα το σκίσουμε το μνημόνιο. Θα το ακυρώσουμε το μνημόνιο. Θα τα κάνουμε όλα αυτά, γιατί δεν καταλαβαίνετε ότι κάθε πρόγραμμα έχει βάση πολιτικής. Ποιον να πιστέψω, εσάς ή τον αρχηγό σας. Δεν πιστεύετε κανέναν. Εξακολουθήστε να πιστεύετε τον δικό σας αρχηγό. Δεν έχω καμία αντίρρηση σε αυτό το πράγμα. Και το σεβόσαστε και τον πιστεύετε, αυτό μου λέτε. Να ολοκληρώσω όμως εγώ. Σεβόμαστε, αλλά δεν σας πιστεύουμε. Ωραία, και δεν σας πιστεύουμε γιατί μιλάτε δύο γλώσσες. Άλλοι εντός της χώρας, άλλοι εκτός της χώρας. Προσέχτε εσείς. Αφήστε με. Δύσκολο να πιστεύετε το άλλο πράγμα. Τι να κάνετε, είστε βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Θα το πείτε. Ξεχάστε το αυτό και πέστε. Όλο αυτό που λέτε, προς ποιον απευθύνεται. Απευθύνεται στους δικούς σας ψηφοφόρους ή στους ψηφοφόρους που θεωρείτε ότι τους χάνετε γιατί δεν αντέχουν άλλο οι άνθρωποι. Απευθύνεται στην κοινοβουλευτική ομάδα, απευθύνεται στα μέλη και στελέχη της Νέας Δημοκρατίας με τις μεγάλες συγκεντρώσεις συμπαράστασης στην πολιτική της κυβέρνησης. Σε ποιον απευθύνεται όλη αυτή η λογική. Και είναι, πώς να το πω, να σας το πω έτσι και να τελειώσω και να πείτε ό,τι θέλετε. Είναι με μία έννοια άδικος σκόπος η δουλειά, ας πούμε, του πρωινού καφέ ή του επικοινωνιακού επιτελείου της Νέας Δημοκρατίας να χαράσει 1, 2, 3, 4, να τα δίνει, γιατί υπάρχει αυτό που είπατε προηγούμενα, η οικονομία, εγώ δεν θα την έλεγα η οικονομία, εγώ θα την έλεγα η πραγματικότητα. Η πραγματικότητα, την οποία ο άλλος, ό,τι και να ακούσει από εμάς, τι βρίσκει μπροστά του. Λοιπόν, για πέστε. Συμφωνώ απολύτως σε αυτό. Και έτσι σας κρίνει δηλαδή, αυτό είναι το θέμα. Εγώ θα πω το εξής. Ας πούμε ότι δεν απευθύνομαι σε κανέναν και ήμασταν οι δυο μας σε ένα δωμάτιο και συζητούσαμε. Και σας έκανα την ερώτηση. Ο ΣΥΡΙΖΑ, που είναι αξιωματική αντιπολίτευση, πέστε μου, τι εννοεί όταν βγαίνει ο κύριος Στρατούλης, ο οποίος είναι πρωτοκλασσάτος τέλεχος, λοιπόν, και λέει θα ασκήσουμε το μνημόνιο στην αυλή της Βουλής, και βγαίνει και ο κύριος. Αυτό που κάνετε είναι πετάω την μπάλα στην εξέδρα. Τσίπρα, συγγνώμη. Εγώ δεν απευθύνομαι σε κανέναν. Ναι, αλλά μισό λεπτάκι. Εγώ βρίσκω ενδιαφέρουσα την ερώτηση. Και βγαίνει ο κύριος. Συγγνώμη τώρα. Βγαίνει ο κύριος. Όχι, δεν πετάω την μπάλα στην εξέδρα. Για να μιλήσουμε στην ουσία. Επί της ουσίας, λοιπόν, να τελειώσω την πρότασή μου. Βγαίνει ο κύριος Τσίπρας επίσημα στο εξωτερικό δημόσιο και λέει: εμείς δεν σκίζουμε συνθήκες, εμείς κρατάμε τη χώρα μέσα. Πέστε μου. Τι θα πρέπει να πιστέψει ο πιο καλοπροαίρετος. Και πέστε μου και ποιες είναι οι προτάσεις σας όταν βγαίνετε και λέτε εγώ δεν θα απολύσω, εγώ θα δώσω αυξήσεις, εγώ θα προσλάβω 100.000. Το γενικεύεται πολύ. Όχι, μα ακούστε να σας πω. Το γενικεύεται, γιατί υπάρχει ένα θέμα εδώ, ότι υπάρχει ένα θέμα, συγγνώμη, εξοντωτικής φορολόγησης των ιδιοκτητών ακινήτων, εξοντωτικής, οι οποίοι δεν έχουν και περιουσιακό στοιχείο στα χέρια τους. Το 2013 είναι η χειρότερη χρονιά από απόψεως φορολογίας για τον κόσμο. Ένας πρωθυπουργός κάθε χρόνο και χειρότερα. 2,75 δις
απαιτείται για το 2013 2,65 δις με την προσαρμογή που λέει η Τρόικα, παιδιά, δεν γίνονται αυτά πράγματα. Σε επίπεδο εισπραξιμότητας. Και όχι σε επίπεδο. Χαίρομαι όμως που σας βλέπω, κύριε Βίτσα, να μιλάτε για τα κίνητα, αν και δεν κάνατε ουσιαστικά την πρόταση μορφής για τα κίνητα που θα βλέπατε και τη μισή κοινωνία. Κάτσε, βρε, περίμενε να απαντήσει. Την κάνατε για τις υπόλοιπες υπάλληλους της ΕΡ. Είδατε όμως ότι από την πρόταση μορφής και μετά έχει αρχίσει ένας πραγματικός διάλογος επί των συγκεκριμένων. Θα πάρετε τον χρόνο που. Η κοινωνία μιλάει κάθε μέρα για αυτό. Δεν θα σας αδικήσω, παρακολουθήστε τη φυσική ροή των πραγμάτων. Εγώ την παρακολουθώ, λέει κύριε ένα Βίτσα. κόμμα ότι εγώ ως βάση πολιτικής μου δεν μπορώ να έχω το μνημόνιο, θα το ακυρώσω. Έρχεται ο λαός και δίνει την κυβέρνηση σε αυτό το κόμμα. Ποιος το ακυρώνει το μνημόνιο? Ο λαός, ο ίδιος. Λοιπόν, ακούστε να σας πω. Εκεί το μνημόνιο δεν το υπέγραψε ούτε το ένα κόμμα ούτε το άλλο κόμμα. Το υπέγραψε η Ελλάδα. Εάν βγείτε εσείς, συγγνώμη, πώς εσείς στην Νέα Δημοκρατία κατηγορούσατε το Πασόκ. Εμείς στην Νέα Δημοκρατία το βρήκαμε έτοιμο το μνημόνιο και είχαμε δύο δρόμους να διαλέξουμε. Ή το ακυρώνουμε όπως λέτε εσείς και κλείνουμε τις πόρτες στους δανειστές και στους εταίρους αυτούς που έχουμε το χέρι έτσι και ζητάμε, άμα θέλετε να τα πούμε έτσι για να καταλαβαίνόμαστε, ή ακολουθούμε τις υποχρεώσεις και τους όρους που είναι ήδη υπογεγραμμένοι, προσπαθούμε να τους στηρίσουμε έτσι ώστε να φτάνουμε σε ένα μήνα, με θυσίες του κόσμου, γιατί ο κόσμος έκανε την υπέρβαση, δεν την έκανε η κυβέρνηση, με θυσίες του κόσμου να υπάρχει ισοσκελισμός και πλεόνασμα, έστω και 1 ευρώ. Και μετά να πας να πεις, κυρία Τρόικα, κύριε δανειστά, εμείς υπογράψαμε τους όρους μας. Λοιπόν, εγώ έκανα το χρέος μου με θυσία του λαού. Εσύ. Τώρα το είπατε καλά. Από εκεί. Τώρα δεν θα πάμε το άλλο. Λοιπόν, από εκεί και μετά διαπραγματεύεσαι διαφορετικά. Τώρα, όσο είσαι και εσείς, κύριε Κουρίρ, θεωρώ ότι το αντιλαμβάνεστε, όπως όλοι μας δηλαδή το αντιλαμβανόμαστε. Και μιλάμε για τις τράπεζες. Πας στην τράπεζα και παίρνεις ένα δάνειο. Και του λες ότι εγώ. Κάποτε πήγαινε. Κάποτε. Θέλω ένα δάνειο. Και σου λέγε η τράπεζα με αυτούς τους όρους. Συμφωνείς? Τι έλεγες? Συμφωνώ, έλεγα. Δώσ' μου το δάνειο, το παίρνω. Όχι, όταν κάποια στιγμή που δεν μπορείς να πληρώσεις, και του έλεγε σου παίρνω το σπίτι. Ναι. Έτσι, λοιπόν, για να μην φτάσουμε σε αυτό το σημείο, προσπαθούμε να τηρήσουμε τους όρους μας. Παλιά δεν γινόταν αυτό, σου δίνανε καινούριο δάνειο. Άσε το παλιά. Εδώ λέμε τώρα ότι... δεν είναι ο πολίτης. Κοιτάξτε να δείτε. Τώρα να δείτε τι γίνεται με τις τράπεζες. Είναι πολύ εύκολο και πολύ απλό να βρίσκεσαι απ' έξω, όπως βρίσκεται το ΣΥΡΙΖΑ, να θεωρεί ότι ακόμα είναι 4,5% και ότι πρέπει να ανεβαίνει, να διαμαρτύρεται μόνος και να ανεβαίνει στα κάγκελα. Λοιπόν, πέστε μου αυτό που δημοσίευσε το πρώτο θέμα την Κυριακή. 6 σελίδες σε κάθε εφορία ποια άτομα να ελεγχθούν από τον κύριο Ράιχμαν. Αυτό είναι μέσα στο μνημόνιο. Τα 1.600 άτομα. Είναι να δίνει ο κύριος Ράιχμαν σε κάθε εφορία να ξέρει ποιοι είναι οι οφειλέτες ή ποιοι είναι οι πολίτες και να πάνε τους ελέγξω. Από την άλλη μεριά όμως, είναι, αφού μιλήσαμε και για το λαό και τον αναφέραμε πολλές φορές, είναι και απέτηση του λαού να γίνεται. Γιατί αυτός που είναι. Όχι για το Ράιμπαχ, αλλά για να γίνουν έλεγχοι και να πληρώνουν εκείνοι οι οποίοι πρέπει. Και να μην φοροδιαφεύγουν. Καλά, όλα αυτά δηλαδή. Η φοροδιαφυγή, συγγνώμη. Η φοροδιαφυγή πώς θα πιαστεί άμα δεν ελεγχθούν? Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Και πρέπει τον κύριο Ράιχμαν να δώσει τις καταστάσεις στον Μαρτίνο. Τώρα δεν είπαμε ποιος πρέπει να δώσει την κατάσταση. Επειδή έχουμε μία κατάσταση, έχω κατά τη γνώμη μου έχουμε 2 καταστάσεις. Να ακούσουμε κύριε Ξουλίδη, σας παρακαλώ όμως. Και θα έλεγα 3. Μία την λίστα Λαγκάρτ. Τις 22.000 που έχουν βγάλει τα εμβάσματα. Οι έλεγχοι προχωράνε και στη λίστα Λαγκάρτ. Προχωράνε και να σας πω, αυτή η κυβέρνηση ήταν η πρώτη που κατέγραψε και έβγαλε τις εξορίες. Κύριε Ξουλίδη, να ακούσουμε κύριε Ξουλίδη και μετά να πάμε σε διάλειμμα. Να πάρουμε λιγάκι το θέμα έτσι όπως είναι στη βάση του. Πρώτα απ' όλα κατάφερε η μνημονιακή συγκυβέρνηση και η Τρόικα να μετατρέψουν το δημόσιο χρέος σε ιδιωτικό χρέος. Φτάσαμε δηλαδή όλοι οι πολίτες να θεωρούμαστε υπέτειοι για το δημόσιο χρέος. Φτάσαν οι άνθρωποι νοικοκυρέοι που είχαν έναν προγραμματισμό και ξέραν που πατούσαν και βάδιζαν και με το δάνειο που παίρνουν από μια τράπεζα να να αποκτήσουν στέγη και να βάλουν η οικογένεια τους μέσα σε ένα σπίτι, σήμερα να κινδυνεύουν να βγουν στον δρόμο. Και εγώ ερωτώ την κυβέρνηση. Δηλαδή, τι θα πετύχει άμα θα βγει μια οικογένεια 3, 4, 5 ατόμων στον δρόμο? Τι θα το κάνει το σπίτι?
Είναι δυνατόν σήμερα να θεωρείται η πρώτη κατοικία ακίνητη περιουσία? Η πρώτη κατοικία είναι επιβεβλημένη. Είναι αυτό που το όνειρο του κάθε Έλληνα, να αποκτήσει μια στέγη. Που την πήρε με έναν προγραμματισμό. Δεν φταίει σήμερα ο Έλληνας πολίτης που βρίσκεται σε αυτή την ένδια, που τον έφερε η μνημονιακή κυβέρνηση από την ένδια, που έχασε τη δουλειά του, που φτάσαν σήμερα να υπάρχουν 2 άνεργοι σε ένα σπίτι. Μα γιατί δεν φταίει, δεν τις ψήφισε τις κυβερνήσεις? Μισό λεπτό. Είναι δυνατόν να μεταφέρουμε το χρέος, το δημόσιο χρέος και το μεγάλο έλλειμμα, το δημοσιονομικό που υπάρχει στον ιδιώτη? Γιατί και το δημόσιο δικό μας, δεν είναι Έλληνες, δεν είμαστε? Κάνετε λάθος. Γιατί διαχωρίζετε κράτος με πολίτη? Ακριβώς. Το κράτος τι νοσ είναι, κυρία Υπάρχουν άνθρωποι που δεν φταίνουν σε τίποτα για τις λάθος πολιτικές που ακολουθήθηκαν τόσα χρόνια. Ο κύριος Παπανδρέου με 43% αν θυμάμαι βγήκε, ο κύριος Καραμανλής είχε πάλι ένα 44%. Νομίζω ότι ήταν ισχυρότατες οι πλειοψηφίες όλα αυτά τα χρόνια. Θέλετε να πείτε ότι και οι πολίτες είναι συνυπεύθυνοι φυσικά εφόσον εκλέγουν αυτές τις κυβερνήσεις? Συμφωνώ ότι είναι... Προφανώς ξεγελάστηκαν, δεν ξέρω, τα μεγάλα ψέματα. Επί 40 χρόνια. Τα 18 μέτρα του κύριου Σαμαρά και τα Ζάπιο 1 και 2 τα πίστεψαν πάρα πολύ. Έλεγε ο κύριος Σαμαράς ότι θα γίνουν πληστηριασμοί. Έλεγε ότι θα φτάσει σήμερα να κινδυνεύει. Ξέρετε ότι χθες διάβαζα στο διαδίκτυο, πήγε μόνος του άνθρωπος και έκαψε το σπίτι του. Ένα σπίτι και έριξε το αυτοκίνητο στον κρεμό για να μην πάνω του το πάρουνε. Σήμερα στην Καρδίτσα, στην περιοχή που εκλέγεται η κυρία Σκοντρά, αυτοκτόνησε 43χρονος με 4 παιδιά, πολύτεκνος. Όχι, δεν το ξέρετε καλά, συγγνώμη. Ένα κοριτσάκι χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα οικονομικό. Δεν ξέρω για ποιους λόγους, ένα κοριτσάκι 23 χρονών. Όχι για 43 χρόνια, όχι, λάθος η πληροφορία σας, λάθος η πληροφορία. Το διάβασα σήμερα στην Ελλάδα. Μου λένε και εδώ από κοντρόλ πάντως ότι υπάρχει αυτή η πληροφορία για τον πολύτεκνο. Βεβαίως, το διάβασα. Πάντως στην Καρδίτσα τη Φωκίδα, όχι την Καρδίτσα, τη Φωκίδα. Εγώ ειλικρινά απορώ και εξίσταμαι και λέω, προς τι θα έχει όφελος το κράτος όταν πετάξει η οικογένεια στον δρόμο? Είναι δυνατόν οι τράπεζες που κάναν τόση ιστορία δημιουργήθηκε με την ανακεφαλαιοποίηση? Όλα αυτά τα λεφτά που ήρθαν στις τράπεζες, πέστε μου, αποδόθηκαν στους πολίτες? Μπορεί σήμερα να πάει κάποιος επαγγελματίας να πάρει ένα δάνειο για την επιχείρησή του? Δεν μπορεί να πάει. Γιατί όλοι έχουν περάσει την υπηρεσία, όλοι έχουν μπει στην blacklist. Δεν μπορεί σήμερα να δοθεί μια δεύτερη ευκαιρία σε μια μικρή επιχείρηση να πάρει ανάσα. Τι εξυπηρετούν τα λουκέτα? Τι εξυπηρετεί σήμερα το να γυρνάς σε όλη την αγορά και να βλέπεις λουκέτο? Τι κερδίζει το κράτος? Γιατί να μην δώσουμε λοιπόν μια δεύτερη ευκαιρία? Αυτή είναι ουσιαστικά και η δική μας πρόταση ως ανεξάρτητοι Έλληνες. Εμείς δεν θέλουμε να υπάρχουν λουκέτα και να υπάρχουν άνθρωποι κατεστραμμένοι. Θέλουμε οι επιχειρήσεις να πάρουν πάλι μπρος. Πώς θα γίνει αυτό? Κυρία Ξουλίδου, καλό το συναίσθημα. Να σας κάνω όμως και μια ερώτηση. Ναι. Ρεαλιστική. Καλό το συναίσθημα. Συμφωνώ μαζί σας. Και με αγγίζουν και εμένα αυτά. Από την άλλη, δεν θα πρέπει να πληρώσουν επιτέλους και οι δανειολήπτες που έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν, και είναι αρκετές χιλιάδες. Και σας μίλησα πριν με νούμερα. Δεν θα πρέπει επιτέλους να πληρώσουν τις υποχρεώσεις τους και να σταματήσουν να χρησιμοποιούν το κέλυφος προστασίας του νόμου Κατσέλη? Πάντοτε αυτοί που έχουν τα μεγάλα κέρδη και αυτοί που έχουν τα μεγάλα. Αυτό λέει και η κυβέρνηση. Τις πελατειακές σχέσεις με τις κυβερνήσεις τόσων ετών. Μα για να μην κάνουμε λαϊκισμό, η κυβέρνηση λέει ξεκάθαρα. Δεν θέλει απελευθέρωση πλήρη των πληστηριασμών. Θα υπάρξουν κριτήρια. Γιατί δεν το ακούμε, γιατί το πετάμε έτσι? Μπορεί να έχουν αυτή την ευαισθησία μόνο κάποιοι. Να εξαιρεθεί όλοι οι υπόλοιποι είναι δήμοι. Η πρώτη κατοικία δεν είναι ακίνητη περιουσία. Πάντως κανένας υπουργός δεν μίλησε για πλήρη απελευθέρωση. Δεν μιλάμε για τα εξοχικά και για την δεύτερη κατοικία. Μιλάμε για την πρώτη κατοικία. Και τη μοναδική προφανώς. Για το τι θέλει η κυβέρνηση. Παρακαλώ πάρα πολύ. Τώρα, παρακαλώ, 2-3 λεπτά διάλειμμα υποχρεωτικό. Έχουμε κάποια μηνύματα, τα διαβάσουμε. Έχουμε και ένα μήνυμα εδώ πέρα για το θέμα της διαθεσιμότητας. Θα το δούμε τώρα στο διάλειμμα, γιατί δεν το βγάζω εγώ ακριβώς. Είναι κάποια ενδιαφέροντα στοιχεία όμως. Και θα τα πούμε. Κάποιος πανεπιστημιακός μας έχει στήσει κάποια στοιχεία της διαθεσιμότητας και έχουν ενδιαφέρον. Πάμε σε διάλειμμα, επιστρέφουμε και με το θέμα των ακινήτων και με τα υπόλοιπα οικονομικά θέματα. Θα δούμε και λίγο την πιο πολιτική επικαιρότητα. Λοιπόν, επιστροφή εδώ επί του πιεστηρίου. Νομίζω ότι είπαμε αρκετά και ενδιαφέροντα για το θέμα των πληστηριασμών και με τη βοήθεια του Δημήτρου Μαρκόπουλου αλλά και των συνομιλητών μας εδώ. Παίρνουμε τα μηνύματά σας. Τώρα ρωτάει ένας φίλος από τον Πειραιά, λέει, αν πιστεύουμε, λέει, ότι θα έπαιρνε το ίδιο ποσοστό το Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία αν έλεγαν προεκλογικά αυτά τα οποία κάνουν μετεκλογικά. Αλλά αυτό είναι κάτι. Και ο λαός τα γνωρίζει αυτά τώρα. Αυτό είναι κάτι που δεν συμβαίνει πρώτη φορά στην Ελλάδα. Στις παρέες όλοι τα συζητούν, όλοι ξέρουν και τις κολοτούμπες που γίνονται. Μην αποθεώνουμε τον λαό. Δεν πρέπει να το δεχόμεθα.
Βεβαίως, όχι, δεν πρέπει να λέμε είναι φυσιολογικό, πρέπει να λέμε είναι απαράδεκτο. Και απ' την άλλη όμως είναι μια πραγματικότητα. Είναι μια απαράδεκτη πραγματικότητα που πρέπει να αλλάξει. Τιμωρείται στις επόμενες εκλογές. Αν λέμε, συγγνώμη κύριε Κουρί, αν λέμε τώρα τα ξέρουμε τα λοιπά, τους δικαιολογούμε και αναπαράγουμε το σύστημα. Πρέπει να πούμε κάποια στιγμή αυτό ναι γίνεται και δεν πρέπει να ξαναγίνει. Αυτό το λέει στις εκλογές. Όχι, πρέπει να το πούμε και πρέπει και ο κόσμος να καταλάβει ότι και αυτός έχει μια ευθύνη. Ότι εάν και αυτός ψηφίζει, αν ψηφίζει τον ΧΦΨ ξέροντας και αποδεχόμεθα εκ των προτέρων ότι άλλα θα του πει και άλλα θα κάνει, τότε είναι άξιος της μοίρας. Κάποιες φορές βέβαια αλλά πρέπει να το στιγματίσουμε αυτό. Μπερδεύουμε το λαό. Να θυμίσουμε τη στάση του κυρίου Τσίπρα, όπου στην τελευταία του προεκλογική ομιλία στην τηλεόραση είχε πει ότι το ευρώ δεν είναι προαπαιτούμενο. Αν θυμάμαι καλά, αυτή δεν ήταν η δήλωσή του. Δεν είναι φετίχ. Δεν είναι φετίχ. Κατά την άποψη δεν υπάρχει φετίχ νόμισμα. Φετίχ, κατά τη δική μου τη γνώμη, είναι η ζωή των παιδιών μας. Δηλαδή, για νομίσματα μιλάγαμε. Όταν συζητάμε πια και φτάνει σε μια κατάσταση φόβου ολόκληρη η κοινωνία και τρομοκρατείται, όχι στο πεδίο της πολιτικής, αλλά στο πεδίο ενός νομίσματος, πραγματικά εκεί λες ότι πώς το βάζεις αυτό το πράγμα. Πάντως δεν είναι υποψία μας, κύριε Βίτσα, όλων όσων κάνουμε αυτή τη δουλειά, ότι μιλώντας τον τελευταίο 1-1,5 χρόνο με στη δέκτη του ΣΥΡΙΖΑ, έχουμε δει, εγώ του λέω, μιλάω για τον εαυτό μου, εκτός από το που λες απόψεις, έχουμε δει την κεντρική φρασιολογία, όπως εκφράζεται από στελέχη όπως εσείς, όπως στελέχη τα οποία βρίσκονται κοντά στον κύριο Τσίπρα κλπ. Που βγαίνουν μπροστά, να το πω έτσι λίγο πιο χοντροκομμένα, να βάζουν λίγο νερό στο κρασί τους. Δηλαδή να γίνονται λίγο πιο. Αν βρείτε ένα κείμενο. Ναι. Ένα κείμενο του ΣΥΡΙΖΑ. Το οποίο εγώ δεν το βρίσκω κακό. Έτσι, όχι, θέλω να σας πω. Ένα κείμενο του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν το λέω για κακό δηλαδή. Εντάξει, δεν συζητάμε ότι κάθε άνθρωπος εκφράζεται με διαφορετικό τρόπο. Καλά, αυτό εννοείται. Εντάξει, και στη Νέα Δημοκρατία συμβαίνει αυτό. Όχι, μα και στην καθημερινή ζωή συμβαίνει αυτό. Ναι. Λέω ότι αν βρείτε ένα κείμενο. Ναι. Στο οποίο ο ΣΥΡΙΖΑ να λέει από το 2010 και προηγούμενα, αλλά και μέχρι τα τώρα, ότι εμείς εθελοντικά θα βγαίναμε από την Ευρωζώνη κτλ. Έχετε δίκιο. Μπορώ όμως να σας βρω κείμενο που έλεγε το 2009 για προσλήψη στο δημόσιο και τώρα λέει όχι, δεν μπορεί να γίνει προσλήψη στο δημόσιο. Η θέση σας πια είναι ότι δεν υπάρχουν προσλήψεις στο δημόσιο. Ιδιαίτερα σε αυτό το κείμενο, μαζί με τον Καλύβη, τον Γιάννη τον Δραγασάκη, είχαμε δουλέψει πάρα πολύ. Ναι. Και βέβαια τότε ήμασταν και μικρό, ας πούμε, σε κοινοβουλευτική δύναμη κόμμα. Εγώ δεν θεωρούσα ποτέ ότι ήμασταν μικρό κόμμα. Εντάξει, σε κοινοβουλευτική δύναμη. Εντάξει. Εμείς λέγαμε, και αν θέλετε το λέμε ακόμα και τώρα, ότι ένας τρόπος, που τότε η ανεργία ήταν 500.000 άνθρωποι περίπου, για να λυθεί το ζήτημα της ανεργίας είναι οι δημόσιες επενδύσεις. Τώρα το λέμε ακόμα πιο δυνατά. Κεινσιανό. Ακόμα πιο δυνατά. Και ναι, αν μου βρείτε μια άλλη χώρα που χωρίς δημόσιες επενδύσεις δεν ανέστρεψε αυτή τη διαδικασία, και λέγαμε ότι αυτή η διαδικασία θα έκανε σε 5 ή 10 χρόνια, δεν το θυμάμαι αυτό, 500.000 προσλήψεις σε όλο τον τομέα της οικονομίας, δηλαδή και στο δημόσιο και στον ιδιωτικό. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Ας πάρουμε ένα ατυχές παράδειγμα, ένα κακό παράδειγμα, τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Που ήταν ένα κακό παράδειγμα. Εμείς λέγαμε, ας πούμε, ότι δεν πρέπει να γίνουν Ολυμπιακοί Αγώνες στην Ελλάδα και αποδείχθηκε σωστό. Όταν όμως το κράτος θέλει να φτιάξει ένα στάδιο, δεν ενεργοποιείται και κάνει προσλήψεις και ο ιδιωτικός τομέας. Δεν ενεργοποιείται ένα μεγαλύτερο κομμάτι. Θέλετε να σας πάρω ένα επόμενο. Εμείς μιλάμε πάρα πολύ για το ζήτημα της ανάπτυξης της αγροτικής οικονομίας και του αγροταδιατροφικού συμπλέγματος ως συγκριτικό πλεονέκτημα της Ελλάδας. Τα ανοίγουμε πάλι πολύ. Υπάρχει η δυνατότητα μέσα από αυτή τη διαδικασία να ανοίξουν, πέρα από το γεγονός ότι η αγροτική οικονομία κατά κύριο λόγο είναι ιδιωτική, και οι ιδιωτικές μεταποιητικές βιοτεχνίες και βιομηχανίες μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Κύριε, μου επιτρέπετε, αλλά άλλο σας είπα εγώ. Εγώ σας είπα όλο ότι έχω δει η θέση σας και μεταξύ των αυτών και η θέση του δημόσιου να γίνεται λίγο πιο, άποψή μου είναι αυτή, ρεαλιστική. Και επειδή ένας φίλος μου έστειλε και μήνυμα πριν και είπε ότι είσαι, πώς το λένε, πολύ Συριζέος, αντικυβερνητικός, δεν το έκανα γι' αυτό. Λέω γιατί πραγματικά αυτή είναι η άποψή μου, ότι έχει προσεγγίσει θέσεις που ακούγονται πιο ρεαλιστικές. Ότι ένα κόμμα ότι δεν είναι φετίχτο νόμισμα, εγώ νομίζω ότι είναι ένα διαπραγματευτικό ισχυρό πρώτης χώρας. Ότι κοιτάξτε να δείτε, μην με θεωρείτε ότι είμαι σίγουρο. Ίσως είναι κάποτε, δεν ξέρουμε αν είναι ακόμη. Όταν μου παίζετε παιχνίδι και με εκβιάζετε,
Δεν θα κρατήσω προσοχή. Εσείς δηλαδή ήταν κάποτε στην αρχή, δεν ξέρω αν είναι ακόμη. Γιατί τώρα είναι δεμένοι πια. Οι μηχανισμοί πλέον έχουν φτιαχτεί και έχουν προβλέψει από τότε που ξεκίνησε αυτό το ζήτημα μέχρι τώρα. Άρα με συγχωρείτε να σας πω κάτι. Τώρα λέτε ότι είμαστε πολύ πιο αδύναμοι λοιπόν, από ότι ήμασταν εγώ τότε. θέλω να σας πω το εξής, ναι. πάνω στην κουβέντα που έχετε και σε αυτά που είπε ο κύριος Βίζας προηγουμένως. Εγώ συμφωνώ για τις δημόσιες επενδύσεις. Αλλά το ζητούμενο από μια κυβέρνηση μόλις θα βγει, όπως βγήκε ας πούμε τούτη κυβέρνηση ή οποιαδήποτε άλλη αύριο, είναι να λειτουργήσει τη χώρα. Εάν τα έσοδα της χώρας, χωρίς το εάν, τα έσοδα της χώρας ποια είναι? Και να ζουν οι πολίτες κανονικά, είναι, έτσι. Και να ζουν οι πολίτες. Έτσι, λοιπόν, έτσι όπως εμείς η χώρα μας, όπως ζούσαμε το 9, μερικά βασικά, όχι, όπως ζούσαμε το 9, που σε ναι, κάποιους δεν άρεσε όπως ζούσαμε και θέλαν ακόμα περισσότερα λεφτά και τέλος πάντων υπήρχαν λεφτά αυτοί και πήγαμε εκεί. Λοιπόν, αυτοί κάποιοι δεν κυβέρνησαν. Ακούστε. Τότε λοιπόν η χώρα για να ζήσει, συγγνώμη, και οι πολίτες για να ζήσουν όπως ζούσαν χρειαζόμασταν γύρω στα 90 δις ευρώ. Τα έσοδα της χώρας ήταν 50-55. Λοιπόν, τα υπόλοιπα 30 κάθε χρόνο τα δανειζόμασταν. Δις ευρώ κάθε χρόνο. Λοιπόν, για να φτάσουμε σε ένα σημείο να παράξουμε τα 30 δις ευρώ από μόνοι μας, για να είμαστε στα επίπεδα του 9, σύμφωνα με αυτά που λέει και ο κύριος Βίτσας προηγουμένως και συμφωνώ και για τις δημόσιες επενδύσεις και για όλα, θα πρέπει να τα δούμε. Αυτό θα πρέπει σε βάθος χρόνου 5, 10, 20. Μην συμφωνείτε πολύ, γιατί η περικοπή, με συγχωρείτε, η περικοπή από το φόρο ακινήτων λένε ότι θα το κάνουν από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Να ολοκληρώσω τη σκέψη μου. Λοιπόν, όταν θα κληθεί να κυβερνήσει μια κυβέρνηση, έτσι, θα πει, είτε θα πει κυβερνώ και ζούμε σύμφωνα με τα δεδομένα του 9, άρα θέλουμε 90 δις ευρώ και θα πρέπει να τα έχουμε δικά μας ή να τα δανειστούμε, ή θα πρέπει να πούμε ζούμε με αυτά που έχουμε. Καταρχήν, σαν βάση. Και αφού είμαστε σωστοί και μπορούμε, αυξάνουμε τον πλούτο μας. Από τα 50 να το φτάσουμε στο 90, δεν ξέρω αν υπάρχει μαγικό κουμπί, το πατάμε και φτάνουμε. Δεν το ξέρω αυτό, εγώ νομίζω δεν το έχουμε. Λοιπόν, για να ενεργοποιήσουμε την αγροτική οικονομία μας, για να ενεργοποιήσουμε τον ιδιωτικό μας τομέα, για να τα ενεργοποιήσουμε όλα αυτά και να παράξουμε πλούτο, πρέπει να πούμε ζούμε με αυτό που έχουμε, ξεκινάμε, συμφωνούμε. Λοιπόν, περιγράφετε ένα ωραίο πράγμα. Όχι, εγώ δεν περιγράφω ωραίο, εγώ περιγράφω την πραγματικότητα. Ποια είναι η πραγματικότητα? Η πραγματικότητα είναι ότι έχουμε 370 άνεργους που προσθέτει καινούργοι κάθε μήνα που μετράμε. Ή κάνω λάθος? Συμφωνώ και είναι το μεγαλύτερο θέμα. Η πραγματικότητα είναι ότι είναι ένα μείγμα πολιτικής, το οποίο κακά τα ψέματα έχει οδηγήσει στην ύφεση. Από την άλλη όμως μεριά, επειδή πρέπει ένα νόμισμα έχει δύο όψεις. Από την άλλη μεριά θα πρέπει να πούμε ότι και η συγκράτηση των δημοσίων δαπανών ήταν αναγκαία, είχε ξεφύγει το κράτος για πολλά χρόνια και χρειαζόταν να μπει ένα φρένο. Τα λέμε και στην αλήθεια δηλαδή. Δεν πρέπει δηλαδή να βλέπουμε. Σαφώς υπάρχουν υφεσιακές πολιτικές που ακολουθούνται, υπάρχουν όμως και κάποιες ρεαλιστικές ανάγκες. Αυτό το κράτος έχει ξεχυλώσει. Ένα ερώτημα ειλικρινά, τώρα σας ακούω με πολύ προσοχή, μια που είστε πιο πολύ οι δήμονες επί των οικονομικών. Εμένα μου γεννούνται διάφορα ερωτήματα όταν ακούω για προγράμματα δημοσίων επενδύσεων. Και διαβάζω πρόσφατα ότι δόθηκαν 2,5 εκατομμύρια στο Εθνικό Θέατρο Αλβανίας, για να γίνει το Εθνικό Θέατρο Αλβανίας από εμάς, τον κύριο Βενιζέλο. Όταν δίνονται 945.000 για να ενεγερθεί Τέμενος. Όταν δίνονται 100 εκατομμύρια για το Μέγαρο Μουσικής. Όλα αυτά τα λεφτά υπάρχουν. Προσλήψεις είναι από τα δανεικά. Δηλαδή, όταν κλείνει σήμερα ένα σχολείο, ή όταν συγχωνεύονται ολοήμερα, ή όταν καταργούνται δομές όπως παιδική σταθμή κλπ. Πώς δίνονται αυτά τα λεφτά από το πρόγραμμα των δημοσίων επενδύσεων? Είναι ένα ερωτηματικό. Εδώ ζητάμε απολύσεις 4.000 εργαζόμενων και προσέλαβε ο Κυριάκος Μητσοτάκης 909 εργαζόμενους. Ποια ανταποδοτικά ωφέλη έχει η χώρα μας όταν εμείς δώσουμε 2,5 εκατομμύρια? Το διάβασα ότι έχει υπογραφεί για το Εθνικό Θέατρο Αλβανίας. Τι κερδίζει η Ελλάδα από αυτό το πράγμα? Έχετε δίκιο, δεν θα διαφωνήσω. Δηλαδή, ειλικρινά, κάποιες πολιτικές δεν έχουν λογική. Προτιμώ κάποιος να μου πει: ξέρεις, δεν έχω και θα κόψω, αλλά με το πρόγραμμα που θα βάλω μέσα σε μια τετραετία θα κάνω τα διπλάσια από αυτά που κόβω. Παρά κόβω, αφαιρώ συνέχεια τη ζωή των ανθρώπων. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για τη ζωή μας, για την αξιοπρέπειά μας. Δεν μπορεί σήμερα να απολύω ή να βάζω σε διαθεσιμότητα. Μιλάω πάλι για τους συναδέρφους καθηγητές. Το Μάρτιο λίγη διαθεσιμότητα των εκπαιδευτικών, των 2.500 που μπήκαν σε διαθεσιμότητα από τα ΕΠΑΛ και δεν έχουν ακόμα τοποθετηθεί πουθενά. Είναι στον αέρα.
Και μιλάμε για 2.500 ανθρώπους που είχαν δουλειά, που ήταν σε τομείς όπως ήταν υγείας και πρόνοιας, που είχε άμεση σχέση με την επαγγελματική αποκατάσταση των παιδιών που βγαίνουν από αυτά τα ΕΠΑΛ. Και θα απορροφηθούν, κυρία Ξουλίδου. Πότε? Είμαστε μέσα Νοεμβρίου. Γυρίστε τον παρόδο και πριν πάμε στον κύριο Βουδούρη, έχω ένα μήνυμα εδώ για τα ΕΠΑΛ, μια που είπε η κυρία Ξουλίδου, από τη Γλυφάδα είναι το μήνυμα, ότι στα ΕΠΑΛ εκεί τη Γλυφάδα και σε πολλά άλλα δεν υπάρχουν καθηγητές σε διάφορες ειδικότητες, όπως για παράδειγμα το μάθημα της ανατομίας που λέει, το οποίο θα δώσουν τα παιδιά στις πανελλήνιες εξετάσεις. Κύριε Ξενάκη, μία παρέμβαση, γιατί σήμερα συγκεκριμένα, πάνω στη Θεσσαλονίκη, είχε μια τρομερά ενδιαφέρουσα ημερίδα, η Σενεφόπ, και την προκάλεσε η ΓΕΣΕ. Ήταν το θέμα η επαγγελματική κατάρτιση και η σύνδεση με την τεχνολογική εκπαίδευση. Τοποθετηθήκαμε όλα τα κόμματα, ήταν και ο κ. Στυλιανίδης από τη Νέα Δημοκρατία και εμείς και από την Δημοκρατική Αριστερά. Θέλω να πω ότι όλοι καταλήγουν ότι γίνεται μια μεταρρύθμιση εκπαιδευτική χωρίς να υπάρχει ένα σχεδιάγραμμα πώς θα λειτουργήσει αυτή η μεταρρύθμιση. Αυτή τη στιγμή δημιουργηθήκαν τα δημόσια ΙΕΚ. Το ξέρετε ότι στα δημόσια ΙΕΚ υπάρχει μόνο ένας αποσπασμένος διευθυντής και δεν έχει κανέναν διοικητικό υπάλληλο. Ότι δεν υπάρχουν ειδικότητες, δεν υπάρχει πώς το λέτε πρόγραμμα αυτό ότι δεν έχουν με στοιχεία, κυρία Σκόδρα. Ήταν όλοι οι διευθυντές των ΙΕΚ επάνω, ήταν όλοι οι διευθυντές και πραγματικά πιάναν. Να μου πείτε ότι δεν είναι αρκετοί, ναι, όχι ότι δεν υπάρχουν, γιατί γίνανε μετατάξεις από τη δευτεροβάθμια και από υπεράριθμους εκπαιδευτικούς που ζήτησαν και μετατάχθηκαν και γίναν διοικητικοί σε ΙΕΚ κτλ. Αυτό είναι μια διαπίστωση με στοιχεία. Μπορεί να μην φτάνουν. Θα γίνουν κι άλλες τώρα 325 μετατάξεις. Πάνω στο εξάμηνο και στα ΙΕΚ χάνεται. Λοιπόν, ένα μήνυμα που έχουν πάρει για το Πανεπιστήμιο δεν είναι 400 στη διαθεσιμότητα που μπαίνουν, είναι 710, επί συνόλου 1150. Διαλύουν το Πανεπιστήμιο Αθηνών, έχουμε 4 νοσοκομεία και 62 κλινικές. Πώς θα λειτουργήσουν αυτά? Μόνο αυτά, αφήστε τα εργαστήρια που χρειάζονται να άλλα. Προφανώς ένας άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει. Γι' αυτό είπα και εγώ ότι δεν είναι μόνο οι φοιτητές και οι αίθουσες, κάνουν ένα. Κύριε Βουδούρη, εσείς κάτι θέλετε να πείτε πάνω στην κουβέντα? Εγώ βέβαια ήθελα να μπούμε στην συζήτηση έτσι λίγο, επειδή δεν έχουμε ακόμα βέβαια χρόνο, στην ιστορία ως πολιτικό πρόσωπο, να μιλήσουμε λίγο για την ιστορία αυτή τη σημερινή που έχει γίνει μεγάλο θέμα και ήταν και στα δελτία ειδήσεων. Του καλέσματος που έκανε ο κύριος Τσίπρας στους βουλευτές της αντιπολίτευσης που δεν θέλουν ενδεχομένως να συνεχίζουν να ψηφίζουν νομοθετήματα κυβερνητικά όπως κάνατε εσείς. Έτσι. Για την αποστασία. Ναι, που ερμηνεύτηκε ως αποστασία από τον κύριο Βενιζέλο και όχι μόνο από τον κύριο Βενιζέλο και από άλλους κλπ. Και ήθελα να δω πώς το βλέπετε εσείς, γιατί εσείς είστε από τους βουλευτές οι οποίοι. Έτσι, κάποια στιγμή ήρθατε σε αντίθεση με το κόμμα σας και φύγατε από το κόμμα σας. Εμείς διαγραφήκαμε. Θα πάμε στον κύριο Βίτσα, αλλά να πάμε σιγά σιγά περιφερειακά. Μία παρατήρηση, γιατί προφανώς ο κύριος Βίτσας πρέπει να απαντήσει. Θα απαντήσει. Μια παρατήρηση. Η αποστασία έγινε για να αποφευχθούν οι εκλογές. Για να μην γίνουν εκλογές. Η αποστασία του 65 λέτε. Ναι. Αποστασία του 65. Μία υπάρχει αποστασία, αυτή είναι ιστορικά. Κατά καιρούς έχουμε πει διάφορες αποστασίες. Μια παρέμβαση σε αυτό. Η αποστασία έγινε. Και τελικά κατέληξε σε αυτό που θέλανε με τη δικτατορία. Είχαν αναλάβει αποστασία να πείσουν τον Κυπριακό. Ναι. Δεν έγινε με την Ευσκέντρο, θυμάστε, ο Γιώργος Παπανδρέου που χαρίζουν μια πολυκατοικία και μου ζητάνε το ρετυρέ. Από τη Θεσσαλονίκη το έχει πει ο Γιώργος Παπανδρέου. Έχετε απόλυτα δίκιο. Υπήρχε αντίδραση του Ανδρέα Παπανδρέου, το σχέδιο Άντσεσον. Ναι, είναι μεγάλη ιστορία. Δεν μπόρεσε να περάσει. Ήρθε η αποστασία με στόχο να το λύσει. Ναι. Δεν μπόρεσαν να το λύσουν και πήγαμε στη Χούντα και το πρώτο που είχαμε ήταν. Και για να τον ρίξουν, δεν έπρεπε να γίνουν εκλογές. Το θυμόσαστε. Ο λόγος για τον οποίο έγινε η αποστασία έγινε, η κυβέρνηση Νόβα, Τσιριμόκος κτλ. Που ψάχνανε επί εναγωνίως να βρούνε μια πλειοψηφία. Γιατί? Για να μην πάνε σε εκλογές. Ερώτηση. Και τι βλέπετε ότι σήμερα μπορεί να γίνεται κάτι τέτοιο? Μισό λεπτό, να ολοκληρώσω να απαντήσω στην ερώτηση. Και τι έλεγε ο Γεώργιος? Με την προϋπόθεση να λύσουν τον Κυπριακό. Ναι, και τι έλεγε ο Γεώργιος Παπανδρέου? Τι έλεγε? Εκλογές. Αυτό λοιπόν λέει σήμερα και η αντιπολίτευση. Άρα η παρομοίωση η οποία έγινε από τον κύριο Βενιζέλο δεν ισχύει καθόλου. Είναι το αντίστροφο. Το αντίστροφο. Είναι το αντίστροφο. Ναι. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια κυβέρνηση η οποία έχει. Δεν είναι κατά την άποψή σας αυτό που είπε ο κύριος στη συνέντευξή του στην Αυγή κάλεσμα για αποστασία? Κατά την άποψη σας δηλαδή? Όχι, εγώ δεν άκουσα κάτι τέτοιο, αλλά να σου πω κάτι, αυτό δεν με αφορά. Αφορά το ΣΥΡΙΖΑ και ενδεχομένως βουλευτές του ΠΑΣΟΚ. Εγώ το βλέπω απ' έξω και βλέπω το εξής. Υπάρχει μια κυβέρνηση αυτή τη στιγμή η οποία έχει απολέσει την ουσιαστική της νομιμότητα,
Δεν μιλάω για το τυπικό. Η ουσιαστική νομιμότητα είναι ότι μια κυβέρνηση εκλέγεται με ένα πρόγραμμα το οποίο αυτή τη στιγμή ο καθένας ξέρει ότι δεν υπάρχει καθόλου. Η κυβέρνηση αυτή έχει πάρει ψήφο εμπιστοσύνης τον Ιούνιο του 2012 βάσει μιας προγραμματικής συμφωνίας η οποία πλέον επισήμως έχει καταργηθεί. Υπάρχει μια άλλη προγραμματική συμφωνία την οποία δεν την ξέρω, την οποία έχουν συμφωνήσει ο κ. Σαμαράς και ο κ. Βενιζέλος και δεν την φέρνουν στη Βουλή να ψηφιστεί όπως θα ήταν το φυσιολογικό. Και υπάρχει μια κυβέρνηση η οποία εφαρμόζει μια πολιτική καταστροφική για την οποία δεν έχει πάρει έγκριση από το λαό και συνεχίζει. Και υπάρχει αντιπολίτευση η οποία λέει θέλουμε εκλογές. Και λογικά το λέει. Να πω κάτι εγώ και να δώσω το λόγο στον κύριο Βίτσα, αφού πάμε σε ένα σύντομο διάλειμμα. Η κυβέρνηση πρόσφατα στην πρόταση της πιστείας που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν σαν να πήρε ψήφο εμπιστοσύνη. Και να μην στρεφόμαστε κατά του κοινοβουλευτισμού. Δηλαδή η Βουλή πήρε. Με έναν τρόπο πήρε ψήφο εμπιστοσύνη. Το κατάλαβα. Με έναν τρόπο. Ο κοινοβουλευτισμός αποφάσισε και η Βουλή αποφάσισε με 150. Με έναν τρόπο πήρε ψήφο εμπιστοσύνη ο κ. Σαμαράς. Από αυτή την κοινοβουλευτική. Όχι, δεν το αμφισβητώ. Λέω κάτι άλλο. Το τυπικό μέρος είναι τυπικό μέρος. Λέω την ουσία. Η ουσία δεν είναι ότι ψήφισε η Βουλή μια προγραμματική συμφωνία και έδωσε την εμπιστοσύνη της στην κυβέρνηση. Φαίνεται όμως ότι τα πολιτικά υποκείμενα εξακολουθούν και στηρίζουν. Υπάρχει μια καινούρια προγραμματική συμφωνία. 154. Υπάρχει μια καινούρια προγραμματική συμφωνία. Υπάρχει. Γιατί δεν έρχεται στη Βουλή? Αυτό είναι σωστό αυτό που λέτε. Γιατί δεν έρχεται στη Βουλή? Θα πάω στον κύριο Βίτσα αμέσως μετά, γιατί νομίζω ότι είναι ο πιο αρμόδιος όπως να μας απαντήσει. Πάμε σε ένα διάλειμμα για να έχουμε μετά χρόνο να τα πούμε έτσι αναλυτικά. Επειδή έχουμε πάρα πολλές διαμαρτυρίες κάθε μέρα, το ίδιο σημαίνει, θα το ξαναπώ άλλη μια φορά, για το θέμα της Χρυσής Αυγής. Υπάρχει ένας κόσμος ο οποίος ψηφίζει το κόμμα αυτό. Και ξαναλέμε άλλη μια φορά ότι δεν μπορούμε να κάνουμε συζητήσεις, διότι δεν έρχονται τα κόμματα έτσι να συζητήσουν. Δεν έρχονται, όπως το λένε, βουλευτές από τα άλλα κόμματα. Είναι επιλογή τους αυτή, η πολιτική τους επιλογή. Επειδή όμως αυτό συνεχίζεται επί εβδομάδες και εβδομάδες, την Τετάρτη αυτή θα έχουμε μία ώρα, τη δεύτερη ώρα της εκπομπής και θα έχουμε καλεσμένους από το συγκεκριμένο κόμμα, δημοσιογράφους εδώ, αφού δεν έρχονται από τα άλλα κόμματα, να κάνουμε μια συζήτηση και να μιλήσουμε μαζί τους. Το έχουμε ξανακάνει και στο παρελθόν. Και νομίζω ότι σταθήκαμε στο ύψος των περιστάσεων. Ανεβαίνει διαρκώς, έτσι. Εδώ, έτσι. Στα ποσοστά. Ναι, λοιπόν, θα είναι εδώ πέρα στελέχη τα οποία θα σας πούμε στη συνέχεια. Πάμε σε ένα διάλειμμα. Λοιπόν, επιστροφή εδώ του πιεστηρίου. Επειδή έκλεισα πριν λέγοντας για το θέμα της Χρυσής Αυγής, ότι θα έχουμε την Τετάρτη, τη δεύτερη ώρα, θα είναι εδώ η κυρία Ζαρούλια, ο κύριος Κασιδιάρης, ο κύριος Παναγιώταρος και θα κουβεντιάσουμε για τα θέματα που αφορούν και τη Χρυσή Αυγή. Κυρία Ξουλίδου, άκουσε ότι είπα ότι δεν έρχονται βουλευτές από άλλα κόμματα και για να σας ακούσουμε έτσι πριν δώσω τώρα στον κύριο Βίτσα. Εγώ νομίζω ότι είναι λάθος να μην έρχονται εκπρόσωποι των άλλων κομμάτων και να συζητούν με τη Χρυσή Αυγή. Πρέπει να έρχονται και να συζητούν δημόσια, ουσιαστικά για να φανερωθεί στους πολίτες που ψηφίζουν Χρυσή Αυγή τι ψηφίζουν. Να ακούσουν αν έχουν πρόγραμμα, αν έχουν προτάσεις, κυβερνητικό πρόγραμμα. Ειλικρινά, ένα τέτοιο debate μεταξύ των κομμάτων και να μπει κάτω το τραπέζι θεματικά, στο τραπέζι δηλαδή να μπει η παιδεία, η υγεία, η δημόσια διοίκηση, να δούμε τι προτάσεις έχει η Χρυσή Αυγή. Λοιπόν, άρα λοιπόν σας νομίζω τώρα, ότι δεν είναι καθόλου λάθος να συζητούν και μάλιστα η δημοκρατία μας πρέπει να πω ότι δεν φοβάται το διάλογο. Η δημοκρατία είναι πολύ δυνατή και μπορεί να αντιμετωπίσει τέτοιου μορφώματα με πολύ ευγένεια, θα έλεγα. Η ένσταση άλλων κομμάτων είναι ότι τους νομιμοποιείς έτσι. Είναι νόμιμοι, κύριε Κουρί, είναι νόμιμοι, είναι μέσα στη Βουλή. Τους έβαλε ο ελληνικός μέσα στη Βουλή. Δεν είναι κάτι που δεν πρέπει να το δεχόμαστε. Πάντως είναι μια άποψη που κι εγώ. Ένα σχόλιο μονάχα γι' αυτό και μετά μπούμε στο. Ξέρετε ότι η δική μας η στάση έχει να κάνει με το γεγονός ότι εμείς δεν νομιμοποιούμε την Χρυσή Αυγή ως πολιτική δύναμη. Τη θεωρούμε ευθύς εξ αρχής ναζιστική οργάνωση και η οποία δια της βίας προσπαθεί να ανατρέψει, αν θέλετε, την δημοκρατία. Όχι το πολιτικό σύστημα. Αυτό είναι ένα ζήτημα. Κάνουμε μια ανάλυση, λέμε για ποιο λόγο, παίρνουμε μέτρα, αν θέλετε. Και αυτός ο διάλογος μπορεί να γίνεται μέσα στην κοινωνία. Εγώ δεν λέω ότι κάθε άνθρωπος ο οποίος ψήφισε τη Χρυσή Αυγή, αυτό σημαίνει ότι συμμερίζεται την ιδεολογία της, πάνω στην οποία πολλά βγήκαν το τελευταίο χρονικό διάστημα. Εμείς δεν θεωρούμε ότι μπορεί να είναι, βεβαίως υπάρχει η διαδικασία των εκλογών, η προεκλογική διαδικασία, που ακόμα και τότε θυμόσαστε τι έγινε.
Ακόμα και τότε θυμόσαστε τι έγινε. Ας πούμε, οι παλικαριές και οι μαγκές. Το θυμόμαστε. Αυτό είναι το. Δεν την έβλαψε. Άρα αυτή το θέμα δεν είναι τι βλάπτει ή τι δεν τη βλάπτει. Σας λέω ότι και ο Χίτλερ πήρε με. Νομίζετε εσείς ότι ψήφισε το μεγαλύτερο ποσοστό για την ιδεολογία της? Μάλιστα, είπα το ακριβώς αντίθετο. Είπα το ακριβώς αντίθετο. Έτσι, και γι' αυτό λέμε ποιες είναι οι αιτίες και ποιες είναι εμφάνισεις του φασιστικού φαινομένου, οι οποίες πάνε και αρκετά πίσω, αλλά και ποιες είναι οι αφορμές που συνήθως τέτοιου είδους πολιτικά μορφώματα με τον ένα ή τον άλλο τρόπο βρίσκουν μια δίωδο για να σηκώσουν το κεφάλι. Μάλιστα. Λοιπόν, μια κουβέντα να πω εγώ. Όταν να φύγει όμως το πολιτικό σύστημα κενό. Όταν να φύγει είπα ότι όχι απλώς κενό, διότι αλλά το και η ίδια... δεν υπήρχε αυτό μόνο. Εγώ πιστεύω ότι συντέλεσε και κάτι άλλο. Ακριβώς η κρίση οικονομική και οι δύσκολες καταστάσεις που βιώνει ο κόσμος δημιούργησε μια τιμωρητική διάθεση σε πάρα πολλούς απέναντι στο πολιτικό σύστημα γενικώς, επί δικαίων και αδίκων, και πολλοί ψήφισαν τη Χρυσή Αυγή ποντάροντας ότι αυτοί θα τους τιμωρήσουν, θα κάνουμε τιμωρητική διάθεση δηλαδή. Δεν πίστεψα ποτέ ότι ένα τόσο μεγάλο ποσοστό του ελληνικού λαού ξαφνικά έγινε και ασπάστηκε τον ναζισμό, όταν σκεφτεί κανείς το πόσα πολλά έχει περάσει αυτός ο ελληνικός λαός από τον ναζισμό. Δεν πίστεψα ποτέ μου κάτι τέτοιο. Κοινωνικό έργο τα κόμματα δεν έχουν παρουσιάσει. Σε αυτές τις δύσκολες τιμές δεν σταθεί δίπλα στον κόσμο, δηλαδή όπως η Εκκλησία κάνει κάποια θυσία. Δίπλα στον κόσμο. Το θέμα είναι αυτά τα συσίδια τα κάνει γιατί το πιστεύει ή γιατί προσπαθεί να πάρει. Αν είναι μαύρος ή άσπρος. Και σε αυτό δεν υπάρχει καμία ότι συμφωνεί. Αλλά όμως έχει ένα κενό και το εκμεταλλεύεται. Ναι, το κενό το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή στην κοινωνία. Αυτό είναι αλήθεια. Και ένα κενό στην νεολαία κυρίως, γιατί η Χρυσή Αυγή, θέλουμε δεν θέλουμε, ήταν ένα κόμμα το οποίο σε πολύ μεγάλο βαθμό έχει υποστηριχτεί από την νεολαία. Για πήγαινε λίγο να δείτε στο Πέραμα τι συμβαίνει, στο Κερατσίνι τι συμβαίνει. Δεν είναι τυχαία η δύναμη στον Πειραιά της Χρυσής Αυγής. Και αν θα δείτε στις πορείες και στις εκδηλώσεις, είμαι Πειραιώτης και ξέρω και τους πυρήνες κτλ. Αν θα δείτε, οι Πειραιώτες που στήριξαν ήταν κυρίως νέοι. Κρατάω αυτό που κοιτάξτε στο ίδιο για την νέοι. Παντού ήταν κυρίως νέοι. Βεβαίως. Αυτό θα πρέπει να σας προβληματίσει. Ίσως γιατί οι νέοι δεν έχουν και άποψη περί του ναζισμού όπως έχουν οι μεγαλύτεροι που ξεχνιόνται, όπως και η αποστασία έχει. Αυτό δεν λέγαμε πριν, ότι και η αποστασία που λέμε για το ΣΥΡΙΖΑ έχει ξεχαστεί. Πόσους αφορά η αποστασία. Εγώ θα μου είχαν εντύπωση τότε, και τελειώνω με αυτό, τότε στις εκλογές, όταν είδα τα αποτελέσματα ότι ψηφίστηκε η Χρυσή Αυγή στα Καλάβρητα και στο Δίστομο. Αυτό ήταν δηλαδή. Εγώ έχω την αντίθετη άποψη. Δεν υπήρχαν κουκουλοφόροι με κουκούλες και Γερμανών. Υπήρχαν και τότε. Πάντο υπάρχει, τέτοιο πράγμα θα υπάρχει. Εντάξει. Πέρα από τους κουκουλοφόρους όμως τα χωριά αυτά σφαγιάστηκαν, ας πούμε. Εντάξει. Πάντως αυτά τα πράγματα δεν λύνονται με ηθικοπλαστικά διδάγματα. Όχι. Λύνονται με δημοκρατία και με πολιτικές και με συγκεκριμένα μέτρα. Έτσι, όλοι έχουμε στο μυαλό μας και την δημοκρατία της Βαϊμάρης και τον τρόπο που ανέδειξε. Όλοι όσοι έχω γνωρίσει εγώ γύρω-γύρω μου και ψήφισαν Χρυσή Αυγή 9 στους 10 δεν είναι δηλαδή πράγματα. Είναι αγανακτισμένοι. Γι' αυτό και ναι, βέβαια. Εγώ έχω μια άποψη λίγο διαφορετική. Για πέστε μας. Καταρχήν, δεν θεωρώ ότι ο ναζισμός, δεν μπορώ να πιστέψω ότι ο ναζισμός είναι ιδεολογία. Δεν υπάρχει εξάλλου ιδεολογικό κείμενο. Το Mein Kampf είναι ένα κείμενο το οποίο είναι ούτε για Δευτέρα Δημοτικού. Ο ναζισμός είναι βία. Είναι βία στο περιεχόμενο και είναι βία, αν θέλετε, στον τρόπο δράσης. Διαφωνείς με μένα, θα σε πατήσω στο λαιμό. Είσαι διαφορετικός από μένα, θα σε σκοτώσω. Αυτό δεν είναι ιδεολογία. Είναι μια πραγματικότητα όμως που δημιουργούμε. Είναι μια πραγματικότητα, αλλά δεν είναι ιδεολογία. Εξάλλου δεν υπάρχουν διανοητές ναζιστές. Υπάρχουν διανοητές κομμουνιστές, υπάρχουν διανοητές διαφόρων, αν θέλετε, αποχρώσεων. Ναζιστές διανοητές δεν υπάρχουν. Τώρα για τη Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή είναι μια εγκληματική οργάνωση. Δεν το λέω εγώ πλέον. Το λέει η δικαιοσύνη. Είναι μια εγκληματική οργάνωση. Μια εγκληματική οργάνωση δεν αντιμετωπίζεται με διάλογο. Μια εγκληματική οργάνωση αντιμετωπίζεται με την εφαρμογή του νόμου. Το κενό ποιος τα άφησε? Ο νόμος. Το κενό ποιος τα άφησε? Γιατί πριν το 2009. Δεν ξέρω ποιο είναι το κενό. Αυτό να το συζητήσουμε. Αλλά επαναλαμβάνω. Το κενό. Πέρασε μια δικτατορία. Κύριε Κουρί, και δεν φύτρωσε αυτή η ιστορία. Το κενό να το συζητήσουμε, αν θέλετε. Έχω μια άποψη και αλλά κάποιος άφησε ανοιχτές πόρτες. Αλλά μισό λεπτό. Επαναλαμβάνω και σε αυτό θα σταθώ.
μια εγκληματική οργάνωση δεν αντιμετωπίζεται με διάλογο. Και ακόμα και, ακόμα και όταν είναι στη Βουλή, μα δεν γίνεται διάλογος ούτε στη Βουλή. Ναι. Γιατί στο διάλογο το ψεύδονται. Δεν θα μακρηγορήσω. Να κάνω το δικηγόρο και εγώ του διαβόλου τώρα. Καλά κάνετε. Ακόμα και όταν είναι στη Βουλή. Αλλά λέω, μια εγκληματική οργάνωση, έτσι όπως αποδεικνύεται ότι είναι η Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή βγαίνει, βρίζει, απειλεί, δέρνει, σκοτώνει. Δεν είναι πολιτικό κόμμα, είναι μια εγκληματική οργάνωση. Πρέπει να αντιμετωπιστεί ως εγκληματική οργάνωση. Από εκεί και πέρα, όντως, υπάρχει ένα κενό αυτή τη στιγμή, το οποίο πρέπει να σκεφτούμε. Πώς γίνεται να υπάρχει μια εγκληματική οργάνωση για την οποία η Βουλή νομοθέτησε και πήρε ορισμένα μέτρα, και ταυτόχρονα να επιτρέπουμε σε αυτή την εγκληματική οργάνωση να έχει μια δραστηριότητα και να απολαμβάνει τα προνόμια που δίνει γιατί η δημοκρατία αυτό προβλέπει. Η δημοκρατία αυτό προβλέπει. Στην δηλαδή, εγκληματική οργάνωση. Προβλέπει. Συγγνώμη, να πω κάτι. Την εγκληματική οργάνωση τη λέτε εσείς. Να την πω κι εγώ. Όχι, δεν τη λέω εγώ. Τη λέει η δικαιοσύνη. Συγγνώμη, η δικαιοσύνη δεν έχει αποφανθεί τελεσιδίκως ότι είναι εγκληματική οργάνωση. Η δικαιοσύνη όμως έχει προφυλακίσει ορισμένους ανθρώπους. Σωστό. Η Βουλή έχει πάρει μέτρα. Εσείς όμως φαντάζομαι ότι υπάρχει πάντα. Δεν έχει μεριμνήσει τόσο πολύ. Κάνετε τώρα και λέω και πράγματα που δεν τα κάνουμε καθόλου καλή ευχαρίστηση. Αλλά πρέπει να το πω. Υπάρχει το τεκμήριο γενικώς αθωότητας. Υπάρχουν δηλαδή και αυτά. Μην τα συμμετάσχουμε όλα. Όταν αναγνωριστεί και καταδικαστεί. Δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένο να κάνω αυτά. Ξαναλέω τρίτη φορά. Μήπως όμως προδικάζουμε το αποτέλεσμα και εμείς από εδώ σε ένα τηλεδικείο. Να απαντήσω εγώ. Επίσης, μην ξεχνάμε ότι η διπλανή σας κυρία Ξουλίδου, το κόμμα της χαρακτηρίζει ως εγκληματική οργάνωση το ΠΑΣΟΚ. Και το ΠΑΣΟΚ εξακολουθεί και παραμένει στην κυβέρνηση, έχει κοινοβουλευτική παρουσία. Θέλω να πω ότι υπάρχει και μια άλλη οπτική στα πράγματα. Δεν μπορεί το ΠΑΣΟΚ να το κατηγορήσει για βία. Το οποίο δημιούργησε αυτό το πράγμα. Εσείς τα λέτε. Όταν λέμε εγκληματική οργάνωση, λέμε ότι σκοτώνει. Και σας λέω, υπάρχει και μια άλλη οπτική, η οποία λέει ότι σκοτώνει με τις αυτοκτονίες των πολιτών. Υπάρχει και μια άλλη οπτική. Αυτά, κύριε Μαρκόπουλε, είναι ερμηνείες, σεβαστές ερμηνείες. Εγώ δεν μιλάω για ερμηνείες, μιλάω για γεγονότα. Και να πω και ένα τελευταίο. Επειδή έχει 5, 6, 7, 8, 10%. Θα σας πω κάτι. Αν στην Νότια Ιταλία γινόταν υπόθεση και κατέβαινε η μαφία σε εκλογές, ξέρετε πόσο έπαιρνε? 15-20%. Αυτό σημαίνει ότι η μαφία δεν είναι εγκληματική οργάνωση και πρέπει να αναγνωρίσουμε σαν κόμμα? Εδώ υπάρχει λοιπόν μια αντίφαση. Συμφωνώ με εσάς ότι ίσως δεν πρέπει να προτρέχουμε, να ολοκληρώσει το έργο η δικαιοσύνη, θα το ολοκληρώσει. Προφανώς θα αποφανθεί ότι η Χρυσή Αυγή είναι εγκληματική οργάνωση και εκεί θα πρέπει να λύσουμε μια αντίφαση που έχουμε, ένα κενό που έχουμε εμείς στο πολιτικό μας σύστημα. Πώς γίνεται και αφήνουμε μια εγκληματική οργάνωση να απολαμβάνει τα προνόμια ενός κόμματος? Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα πρέπει να συζητήσουμε σοβαρά. Κύριε καθηγητά, να ακούσουμε και τη δική σας άποψη. Μία πρόταση μόνο. Να μας προβληματίζει όχι αυτό που γίνεται μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στη Γαλλία, όταν βλέπουμε να είναι σε πολύ χαμηλά επίπεδα δημοτικότητας ο κύριος Σολάν και πάρα πολύ ανεβασμένη Μαρί Λεπέν. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Όχι, απλώς βλέπουμε τάσεις τέτοιου είδους και σε ευρωπαϊκό χώρο. Δεν είναι νεοναζί. Συγγνώμη. Δεν είναι υπέρμαχος. Δεν είμαι καθόλου υπέρμαχος. Αν ξεκίνησε ο Λεπέν στη Γαλλία, δεν είναι εγκληματική είναι το αποτέλεσμα μιας διαδικασίας. Διαβάστε το βιβλίο του Αντώνη του Έλληνα, το πώς τα μέσα μαζικής ενημέρωσης εξέθρεψαν μέσα στην 30ετία το Λεπέν, και θα δείτε που ξεκίνησε ο Λεπέν, ακροδεξιός, με σχέσεις με την ΣΑΣ είχε. Συμφωνώ. Αλλά δεν οργανώνει εγκλήματα. Δεν απήχε πολύ από τη θυσία. Λοιπόν, φύγαμε πολύ, παρακαλώ, και ο χρόνος μειώνεται πάρα πολύ. Δεν έχουμε καμία σχέση με τη Χρυσή Αυγή. Λοιπόν, παρακαλώ για να τακτοποιήσουμε τα τελευταία λεπτά του χρόνου μας. Ναι, κύριε καθηγητά, ασφαλώς. Ούτε συζήτηση. Κοιτάξτε, όταν υπάρχουν κοινωνικές διεργασίες οι οποίες αφήνουν πολιτικά αποτυπώματα, δεν μπορείς να τα ξεπεράσεις με νομικούς τρόπους. Δηλαδή, τι θέλω να πω πάρα πολύ απλά, να απαντήσω στον αγαπητό κύριο Βουδούρη. Θα γίνει μια μετεξέλιξη της Χρυσής Αυγής. Τα εγκλήματα, παραδείγματος χάρη, αυτό η δολοφονία που έγινε, κατά την άποψή μου, είναι και ένα σημείο καμπής. Θα γίνει μια μετεξέλιξη της Χρυσής Αυγής. Μπορεί να καταδικαστούν οι σημερινοί υπέτειοι, δεν ξέρω τι θα γίνει. Αλλά θα πάρει μια άλλη μορφή, θα βρει ένα άλλο κέλυφος. Αυτό το κέλυφος θα εκφράζει μια συγκεκριμένη κοινωνική διεργασία, η οποία εάν δεν είναι εγκληματική οργάνωση, να υπάρχει. Μα εγώ δεν είπα ότι θα. Βεβαίως θα υπάρχει. Αν δεν είναι εγκληματική οργάνωση, να υπάρχει. Θα συνεχίζει όμως να εκφράζει μια κοινωνική διεργασία η οποία υπάρχει σήμερα σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτή την ελληνική κοινωνία. Όπως μετεξελίχθηκε το Movimento Sociale Italiano στην Ιταλία, τον Αλμιράντα, και έφτασε στο Φίνι στην κυβέρνηση. Όπως ο Λεπέν ή άλλα κόμματα στην Νορβηγία, στη Σουηδία και πάει λέγοντας. Ή στην Ουγγαρία. Όλο αυτό εδώ λοιπόν το πράγμα. Έχω την εντύπωση ότι η δολοφονία είναι ένα σημείο καμπής
Η Χρυσή Αυγή θα μετεξελιχθεί, δεν ξέρω με τα ίδια πρόσωπα, μάλλον δεν θα έχει τα ίδια πρόσωπα, αλλά θα το θυμηθείτε ότι εκφράζει μια πολιτική πραγματικότητα. Αυτή η πολιτική πραγματικότητα μπορεί να λέγεται, όπως είπε ο κύριος Κουρής, ότι άφησε κάποιο κενό το χώρο, ο άλλος, όπως είπε μια κυρία, ότι έχει τιμωρητική διάθεση ο κόσμος. Αυτό όμως θα εκφραστεί με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Όπως εκφράζεται. Αν εκφραστεί πολιτικά, καλό θα κάνει. Μα πολιτικά, κύριε Βουδούρη, δεν έχει κανένα λόγο. Δεν έχει κανένα λόγο τώρα αυτή τη στιγμή. Παρακαλώ πολύ. Παρακαλώ, σα αδείξα κύριε καθηγητά, συγγνώμη, αλλά κύριε Βουδούρη, παρακαλώ, σα παρακαλώ. Να πω μια κουβέντα. Μα το αν είναι κλιματική οργάνωση, θα αποφασίσει δικαιοσύνη. Εγώ κατά άποψή μου είναι. Και πολύ σωστά το εντοπίσατε. Τελείωσε η συνάντηση στον Άρα Σαμαρά. Κύριε Βουδούρη, σα παρακαλώ. Κύριε Βουδούρη, σα παρακαλώ, αν μπορείτε. Τελείωσε η συνάντηση. Είναι σωστό και πρέπει να έχουμε ταυτόχρονα και μια πολιτική αντιμετώπιση. Η πολιτική αντιμετώπιση όμως δεν μπορεί να υποκαταστήσει. Κύριε Βουδούρη, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πολύ, γιατί έχουμε λίγο χρόνο. Με συγχωρείτε, εμένα με συγχωρείτε που φωνάζω, αλλά έχουμε λίγο χρόνο. Να πω ότι έκανε πριν από λίγο δηλώσεις ο κ. Τουρνάρας μετά από τη συνάντηση με τον κ. Σαμαρά. Είπε ότι είναι δύσκολες οι διαπραγματεύσεις. Επανέλαβε ότι θα εφαρμοστεί το ενιαίο μισθολόγιο, ότι βαδίζουμε με ορίζοντα συμφωνία στην 9η Δεκεμβρίου. Και διαβάζω εδώ από το Twitter, όσοι νομίζω Γασία έχει τον καθένα αυτό, μια ανάρτηση που έκανε πριν από λίγο ο Αντώνης Καρακούσης. Προς ναυάγιο οι διαπραγματεύσεις με την Τρόικα. Μεγάλη απόσταση που τη χωρίζει την κυβέρνηση υπολογίζουν σε 1,8 δις το συνολικό κενό. Το συνολικό δημοσιονομικό κενό. Έγινε πριν από 4 λεπτά αυτή η ανάρτηση από τον Αντώνη Καρακούση. Απλώς το λέω γιατί. Έχει καλή πληροφόρηση. Για την κουβέντα μας. Απλώς, αν μου επιτρέπετε μία φράση, η Τρόικα δεν βιάζεται σε αυτή την περίπτωση. Περιμένει να γίνει η κυβέρνηση στην Γερμανία. Και ξέρουμε ότι θα κάνουν Χριστούγεννα. Υπάρχει μεγάλο ενδεχόμενο η Τρόικα να κάνει Χριστούγεννα εδώ. Λοιπόν, το ερώτημα Μάκη Κουρί. Τον κύριο Βίτσα. Τελικά οδηγείται τη χώρα σε προστασία. Να πω κάτι, γιατί μου αρέσει να μιλάω με τα πραγματικά ζητήματα. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα από τα 500 εκατομμύρια δημοσιονομικό κενό φτάσαμε στα 1,2, 1,3, φτάνουμε στο 1,8. Δύο πράγματα που δείχνει αυτό το πράγμα. Συγγνώμη, προσθέτει ο Αντώνης Καρακούσης τώρα, μόλις σήκωσε πριν από ένα λεπτό. Ο Υπουργός Οικονομικών πιέζει για συμβιβασμό. Δεν υπάρχει ανταπόκριση από υπουργούς και στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Υπάρχει και ζήτημα κυβερνητικό λοιπόν. Να έρθω λοιπόν στο. Να και η αξία των πολυκομματικών κυβερνήσεων. Να έρθω και στο. Όχι, δουλεύουν για το ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, να έρθω και στο ζήτημα. Πρώτον, ότι από ό,τι φαίνεται το δημοσιονομικό κενό είναι ζήτημα πολιτικού χαρακτήρα διαπραγμάτευσης. Δηλαδή να συμφωνήσουμε πόσο θα είναι και όχι πραγματικότητας. Ενώ το δημοσιονομικό κενό ή αν θέλετε το πλεόνασμα είναι οικονομικά στοιχεία. Έτσι, αυτό. Άρα να μην συζητάμε για αυτά. Το δεύτερο, εγώ διάβασα με ενδιαφέρον τις σημερινές εφημερίδες και ιδιαίτερα του δημοσιογραφικού οργανισμού Λαμπράκη, ο οποίος έχει παίξει κατά πολλά χρόνια συγκεκριμένους ρόλους, και με ένα ενδιαφέρον και τις δηλώσεις του κυρίου Βενιζέλου, κατά τη γνώμη μου προδίδουν ένα πανικό. Πανικοντροπή λέει. Πανικό, δεν ξέρω τώρα, ίσως ξέρει κάτι που δεν ξέρουμε εμείς. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, εμείς σαν ΣΥΡΙΖΑ δεν υπάρχει περίπτωση να σταματήσουμε να καλούμε πρώτα και κύρια την κοινωνία αλλά και κάθε άνθρωπο να ανατρέψει αυτή την πολιτική και να ανατρέψει αυτή την κυβέρνηση. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Κύριε Βιτσά, το τρίτο. Ακούστε το τρίτο. Για πέστε να κάνω μια ερώτηση κι εγώ. Το τρίτο. Μέσα από αυτή μάλιστα τη διαδικασία θα έλεγα ότι με έκανε να χαμογελάσω και λίγο. Δηλαδή αυτό το επιχείρημα το σκεφτήκανε λίγο αργά. Θα μπορούσαμε να το σκεφτούμε ναι, και στη διαδικασία της μομφής. Γιατί από άποψη τυπική, στη μομφή τι καλείς, όταν είσαι μειοψηφία και άλλος, να καταψηφίσουν την... Σωστό είναι αυτό που λέτε. Και βέβαια αυτό θα μας έβγαζε, αυτό είναι μια θα μας έβγαζε στη λογική ότι το Σύνταγμα καλεί σε αποστασία. Ναι. Εδώ δεν πρέπει κανείς να συνδέσει το γεγονός ότι εσύ καλείς να ανατραπεί η κυβέρνηση με δημοκρατικό τρόπο και μέσα από και ζητάς και εκλογές σε αυτή την κατεύθυνση. Εκλογές ζητάς. Με τη διαδικασία ότι λες στο λαό ότι πρώτα και κύρια με την πάλη σου, με το δικαίωμα και που έχει κάθε ένας και ο βουλευτής να ακούσει αν θέλετε τη συνείδησή του, ούτε υπόδειξη γίνεται, ούτε, να ακούσει τη συνείδησή του για να πράξει αναλόγως. Αν μέσα σε αυτή τη διαδικασία, η κυρία Τζάκη δεν είναι, έχει αίμα στα χέρια της. Έχει ψηφίσει κολλητές φορές και την αναβαπτίζει ο κύριος Τσίπρας. Γιατί αυτή η διαδικασία
των ανατροπών και των αλλαγών πρέπει να είναι και κοινωνικά διδακτική. Κάποιος θεωρεί ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία θα συνεχίσει την πολιτική του καριέρα, λάθος κάνει. Την της κυρίας Τζάκρη ο κύριος Τσίπρας την άνοιξε. Κάνει. Θα έρθει στο ΣΥΡΙΖΑ. Την άνοιξε η κυρία Τζάκρη μόνη της, η οποία θυμήθηκε μετά από 4 χρόνια ότι υπάρχει το μνημόνιο στη χώρα. Αναφέρεται η κυρία Τζάκρη. Δεν έχω κανένα λόγο να υπερασπιστώ την κυρία Τζάκρη. Όμως, σε αυτή τη διαδικασία, όχι, μην κάνετε αν θέλετε. Ότι βγαίνει στο φως. Προβλέψεις οι οποίες. Ναι, αλλά χάνεται και η ηθική υπόσταση της πολιτικής μας. Μην κάνετε προβλέψεις. Με συγχωρείτε Δημήτρη, αν θέλουμε Φιλιππινέζο τον βουλευτή. Μα συγγνώμη, 4 χρόνια Φιλιππινέζο στον 5ο άλλαξε και έγινε αφεντικό. Και λέω, μην κάνετε προβλέψεις. Κάτι πάει να πει, νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον. Η κυρία Τζάκρη από το βόλεμα και τις προσλήψεις των ημετέρων στη διακυβέρνηση Παπανδρέου και στα μνημόνια που ψήφισε, ναι, ξαφνικά τα ξεχνάμε όλα, διαγράφουμε, γεια σας. Δεν το καταλαβαίνω. Πάντως μην κάνετε προβλέψεις. Μην κάνετε προβλέψεις οι οποίες αυτός που την κάνει, ο Αλέξης Τσίπρας ήταν πάρα πολύ προσεκτικός και στη συνέντευξή του σας θυμίζω, και το ακούστηκε και προηγούμενα, ότι δύσκολα θα βγάζεις σε ένα τέτοιο συμπέρασμα εκτός αν ήθελες να το βγάλεις. Αυτό το συμπέρασμα. Μην κάνετε προβλέψεις λοιπόν, τι πάτε να πείτε. Μην κάνετε λοιπόν προβλέψεις για πρόσωπα, τα οποία, ας πούμε, ξέρω εγώ, παίρνουν μια απόφαση που αφορά τον εαυτό του. Και αναφέρονται και αυτό σημαίνει. Αυτό σημαίνει, η κυρία Τζάκρη σήμερα είπε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι η. Και το κορμός των δυνάμεων που θα ψήνεται. Αυτό από πού σημαίνει. Ξέρετε, εγώ το έχω ακούσει για καμιά εκατοσταριά ως τώρα. Στελέχη που έχουν φύγει από το ΠΑΣΟΚ. Ή από άλλους χώρους. Κάποιοι έχουν έρθει. Δεν έχουν συμβεί. Κάποιοι έχουν έρθει. Εγώ λοιπόν λέω. Μα και τότε επίσης θα ξεχάσουμε τον Άδωνη Γεωργιάδη που έβριζε η κυρία Μπακογιάννη μόλις προχτές. Η κυρία Μπακογιάννη μόλις προχτές ζήτησε. Το έκανε και από εδώ. Από εδώ το έκανε πρώτη φορά. Δεν είδα κανένα να βγει. Δεν είδα κανένα να βγει. Το έκανε την Τρίτη το βράδυ από εδώ. Δεν είδα κανένα να βγει ότι επεμβαίνει η κυρία Μπακογιάννη στα εσωτερικά της Δημάρχου. Όχι, δεν είπε να φύγετε από εκεί και να Άρα, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά και αν θέλετε μόνο μία λογική έχει και έχουν αυτά, ότι εμείς λέμε ότι αν κάποιος με βάση τη συνείδησή του πάρει μια διαφορετική θέση, δεν θα έχει την καταδίκη του λαού. Αυτό σημαίνει καθόλου θα συνεχίσει την πολιτική του καριέρα στο ΣΥΡΙΖΑ ή οπουδήποτε αλλού. Τέλος. Για τη συνέντευξη του κυρίου Τατσόπουλου θα μας πείτε. Το σχόλιο σας για τον κύριο Τατσόπουλο. Συμφωνείτε μέσα για τον Πέτρο. Θα κάνω και δεν έχουμε πολύ χρόνο όμως. Λοιπόν, τέλος. Η αντιστοίχηση με την αποστασία του 1965, πέρα από το γεγονός ότι είναι ιστορικά τελείως λανθασμένη, πέρα από το γεγονός ότι το μοναδικό που κάνει είναι να πάει να βάλει ένα ηθικό ή αν θέλετε ένα εκβιαστικό δίλημμα σε ανθρώπους που από την άλλη μεριά κοινός. βάζουν αυτό κάνει. Τώρα για τον εμείς έχουμε μάθει να λύνουμε τα ζητήματά μας με συζήτηση. Και συζήτηση θα κάνουμε και κάνουμε, αν θέλετε, το είπε και ο Νίκος Οβούτσης ανοιχτά, και με τον κύριο Τατσόπουλο, τον σύντροφο τον Τατσόπουλο, ο οποίος πρέπει να σας πω και από την άλλη μεριά ότι είναι υποδειγματικός στα κοινοβουλευτικά του καθήκοντα. Σας καλύπτουν οι πολιτικές του θέσεις. Εγώ λέω όπως. Οι οποίες εκφράζονται και μάλιστα και από τον ΕΠΑΡΑ το Βόλ. Το εξής, ότι μια σειρά τοποθετήσεις του εκτός κοινοβουλίου, κατά τη δική μας τη γνώμη, κατά τη δική μου τη γνώμη, είναι λάθος. Λοιπόν, για αυτές θα κάτσω να κουβεντιάσω. Όχι τώρα να κάνουμε. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, παρακαλώ. Κύριε Σκόδρα, θα ήθελα να μου κάνετε ένα σχόλιο με αφορμή και αυτά που είπε ο κύριος Στουρνάρα, τώρα βγαίνοντα από τον κύριο Σαμαρά, που τα πράγματα φαίνεται πως δυσκολεύουν. Κάποιοι λένε ότι μπορεί να είναι και σικαίο όλο αυτό. Έχω να πω το εξής. Καταρχήν πρέπει κάποια στιγμή να αποφασίσουμε και να σκεφτούμε ότι οι εκλογές σε αυτόν τον τόπο πρέπει να γίνονται κάθε 4 χρόνια. Δεν μπορεί μια κυβέρνηση. Συγγνώμη, δεν μπορεί μια κυβέρνηση. Γιατί αυτό το έχουμε ζήσει κατά κόρον. Και όχι μόνο τώρα. Τελικά αντί κάθε 4 χρόνια οι εκλογές γίνονται κάθε 1,5 και 2 χρόνια. Το τελευταίο διάστημα. Λοιπόν, θα πρέπει να αποφασίσουμε και ο λαός, ξέρετε, στην προκειμένη περίπτωση είναι πιο σοφός από εμάς. Και δεν θέλει εκλογές. Και δεν θα έπρεπε να το θέλουμε και εμείς τις εκλογές. Θα πρέπει να συνεννοηθούμε. Και απέναντι, ακούστε, απέναντι σε αυτές τις δύσκολες διαπραγματεύσεις, απέναντι σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που περνάμε,
ο λαός θα μας ήθελε. 15 Ιουνίου του 2011 πάντως ζήτησε ο Αντώνης Σαμαράς πρώτη φορά εκλογές, αφού είχε εκλεγεί το 2009, δηλαδή μετά από πόσο, 20 μήνες, 19 μήνες κυβέρνηση Παπανδρέου. Το θυμίζω. Μην ξεχνάτε όμως τι είχε μεσολαβήσει μέχρι τότε που ζήτησε ο Αντώνης Σαμαράς. Μην ξεχνάτε τι είχε μεσολαβήσει. Άλλα τότε, άλλα τώρα. Αλλά ανεξάρτητα ποιος είχε ζητήσει και πότε, εγώ είμαι της άποψης ότι οι εκλογές και γι' αυτό θα πρέπει να γίνονται, προβλέπεται και από το Σύνταγμά μας και από τα πάντα. Νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να το εφαρμόσουμε. Σε όλα τα σοβαρά κράτη στο δυτικό κόσμο γίνονται κάποια χρόνια. Δηλαδή, συγγνώμη, δεν έχουν προβλήματα αλλού. Δεν έχουν προβλήματα αλλού. Γιατί τηρούν το χρονοδιάγραμμα. Πρώτον, αυτό. Δεύτερον, στην Αμερική, στις ΗΠΑ. Δεν αλλάζει αυτό. Όχι, και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι, και έτσι πρέπει να γίνεται κάτι, να άψουμε και εμένα. Συμφωνώ δηλαδή σε αυτό. Να πω και κάτι άλλο. Αλλά πρέπει και τα κόμματα να τηρούν το πρόγραμμά τους. Συμφωνώ και εγώ σε αυτό το πράγμα. Ναι. Αλλά να δείτε συγχρόνως, με συγχωρείτε, να δείτε συγχρόνως ότι σε μια σειρά άλλα κράτη η δημόσια διοίκηση λειτουργεί τελείως διαφορετικά. Ακριβώς. Το κομματικό και πελατειακό κράτος. Αφήστε με να ολοκληρώσω τη σκέψη μου και να πω ότι εγώ πιστεύω ότι οι εκλογές πρέπει να γίνουν κανονικά στην ώρα τους. Μέσα σε αυτό το διάστημα και η κάθε κυβέρνηση που εκλέγεται έχει ένα χρονοδιάγραμμα για να υλοποιήσει κάποια πράγματα. Δεν ξέρω αν είναι όλα ή πόσα ή σε ποιο ποσοστό. Σημασία έχει όμως ότι πρέπει να γίνουν στην ώρα τους και ειδικά σε αυτή την περίπτωση τη χρονική στιγμή. Βλέπετε που να μην πηγαίνουμε σε εκλογές. Εσείς μας είπατε, ναι, εγώ πιστεύω δεν θα πάμε σε εκλογές. Λοιπόν, επίσης, εσείς μας είπατε τώρα για τις δηλώσεις του κυρίου Στουρνάρα. Τώρα λοιπόν διακυβεύεται η επιβίωσή μας, η χώρα μας, τα πάντα όλα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είναι εικόνα των κομμάτων που υποτίθεται ότι όλοι έχουμε τον ίδιο σκοπό και τον ίδιο στόχο. Το καλύτερο για τη χώρα. Δεν μπορώ να δεχτώ και δεν το δέχομαι σε καμία των περιπτώσεων ότι κάποιοι μονοπολούν την ευαισθησία, την κοινωνική, το ένα το άλλο και οι υπόλοιποι είναι οι δήμοι. Έλεος δηλαδή. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Η κοινωνική ευαισθησία δεν είναι προτέρημα. Κρατάω την πρόβλεψή σας πάντως. Πολιτική. Κρατάω την πρόβλεψη, κυρία Σκόδρα, ότι δεν θα γίνουν εκλογές. Εγώ αυτό πιστεύω, ότι οι εκλογές δεν θα γίνουν και δεν πρέπει να γίνουν. Και αν πράγματι η αξιωματική αντιπολίτευση θέλει να είναι χρήσιμη, αφού δεν μπορεί να στηρίξει το έργο της κυβέρνησης, τουλάχιστον να σταματήσει και να ζητάει εκλογές και να δημιουργεί μεγαλύτερη ένταση. Εδώ υπάρχουν πολλά σοβαρά ζητήματα. Τα ίδια κάνατε όμως και στον Γιώργο Παπαντρέου, έτσι δεν πολύ στηρίξατε. Δεν γίνεται και εκλογές. Το 2009 θυμόσαστε γιατί γίνανε οι εκλογές. Με ποια αφορμή. Για να ψηφιστεί ο προϋπολογισμός. Σωστά, ήθελε να πάρει και άλλα μέτρα ο κ. Καραμανλής. Αυτός ο πόλεμος με το βήμα και τα νέα, πού θα φτάσει και γιατί γίνεται. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ έχω μια άποψη, αν την πω και ευθαρσώς. Δυστυχώς μια εφημερίδα πολύ παραδοσιακή και αν θέλετε έχει παίξει και ένα ρόλο στα πολιτικά πράγματα. Έχει αποφασίσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και μόνο τώρα να είναι το κύριο στήριγμα, αν θέλετε, του ίδιου του πολιτικού συστήματος. Το υπηρετεί με συνέπεια, το υπηρετεί, αν θέλετε, με φανατισμό και πείσμα, το υπηρετεί και περνώντας τα εσκαμμένα, θεωρεί βεβαίως ότι είναι η πηγή της εξουσίας στην Ελλάδα. Κατά τη γνώμη μου αυτά είναι όλα λάθος. Θα πρέπει να παίζουν το ρόλο τους. Οπότε ξέρουμε ότι θα μας πολεμήσουν, θα τους πολεμήσουμε. Να πω μια κουβέντα. Συγγνώμη. Επειδή εγώ είμαι εργαζόμενος στο συγκρότημα αυτό, έτσι, στο ραδιόφωνο του συγκροτήματος αυτού, κάνω κάθε πρωί 6 με 8 εκπομπή, θέλω να σας πω ότι κάθε πρωί που ξυπνάω λέω ελεύθερα την άποψή μου, τη γνώμη μου, τη δική μου γνώμη. Δεν μεταφέρω τη γνώμη κανενός άλλου. Και θέλω να είμαι απολύτως εντάξει, όπως είπατε ότι εντύμως θέλω να πω την άποψή μου, να πω και εγώ τη δική μου που αφορά εμένα. Επίσης και εγώ για να είμαι στο πρώτο εντάξει. θέμα ότι αντίστοιχες επιθέσεις είχε κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ και στο πρώτο θέμα. Επίσης πολύ χλιαρά είχε αντιμετωπίσει την επίθεση που είχαμε δεχθεί από κουκουλοφόρους στην εφημερίδα μας πριν από 1,5 μήνα. Γενικότερα βλέπουμε ότι αισθανόσαστε περικυκλωμένοι από τα παραδοσιακά μίντια. Τα παραδοσιακά, το πρώτο θέμα δεν είναι παραδοσιακό. Βεβαίως. Σε κυκλοφορίες είμαστε πλέον μεγαλύτερη εφημερίδα. Ένα συγκεκριμένο πρωτοσέλιδο, το θυμόσαστε, και βεβαίως αυτοί που κάνουν. Δεν σας είδαμε όμως να αντιδράτε το ίδιο για το Μέγκα και τον Αθήνα. Εγώ είμαι πάντοτε με τη δολοφονία σας υπενθυμίζω δεν αντιδράσατε, ούτε το Left.gr ούτε η Αυγή αντιδράσατε. Για τη δολοφονία των 2 χρυσαυγητών δεν αντιδράσατε που φαινόντουσαν τα πλάνα διαρκώς. Δεν είδαμε ανακοίνωσή σας. Ούτε είδαμε την Αυγή να αντιδρά τόσο πολύ. Ακόμα και για το βίντεο
το οποίο κατά τη δική μου τη γνώμη δεν έπρεπε να δοθεί, και εδώ μπαίνουμε σε μια άλλη λογική σε σχέση και με την ανακοίνωση. Είναι η πρώτη φορά που υπάρχει βίντεο που δείχνει το σωματότυπο, δείχνει διάφορα πράγματα. Φαντάζομαι ότι οι αστυνομικοί έχουν ειδικούς πολύ περισσότερο από τις δικές μου τις γνώσεις ή τις μη. Και δημοσιοποιείται. Και στο τέλος καθόμαστε και συζητάμε για μια περίεργου χαρακτήρα ανακοίνωση. Εμένα με εκφράζει απόλυτα η δήλωση που έκανε ο Μανώλης ο Γλέζος πάνω σε αυτό. Λοιπόν, παρακαλώ, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Συγγνώμη, αλλά είμαι υπερπιεσμένος. Θα συνεχίσουμε, παρακαλώ. Πολύ ευχαριστώ όλους σας. Λοιπόν, όλα αυτά που λέτε, πού θα βρείτε τα λεφτά. Λοιπόν, Δημήτρη, και εσένα σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσάς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αύριο το βράδυ στις 10 θα είμαστε εδώ πάλι παρέα. Τα λέμε επί του πιεστηρίου. Κι εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω.